Λέγομαι Λιάννα Θεοδωράτου και εκ μέρους του Πανεπιστημίου της Νέας Υόρκης στην Αθήνα ήθελα να σας καλωσορίσω όλους εδώ και να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σας. Πιο δυνατά? Εντάξει. Και βεβαίως επίσης να ευχαριστήσω θερμά τον Σταύρο Σταυρίδη που δέχτηκε με τόση ευγένεια και γενοδορία την πρόσκλησή μας να έρθει να μας μιλήσει. Φέρνω φοιτητές στην Ελλάδα από την Αμερική εδώ και πάρα πολλά χρόνια, πάνω από 20. Και τελικά μετά από τόσα χρόνια, πριν 2 χρόνια περίπου, το New York University αποφάσισε να ανοίξει αυτό το ερευνητικό κέντρο στην Αθήνα. Και στο πλαίσιο αυτού του ερευνητικού κέντρου οργανώνουμε εκδηλώσεις, ομιλίες και διάφορα άλλα για την προώθηση των ανταλλαγών ανάμεσα στις 2 χώρες και γενικά για τον κόσμο. Και είναι πολύ μεγάλη μας τιμή που μας μιλάει απόψε ο Σταύρος Σταυρίδης, αρχιτέκτονας, καθηγητής της Σχολής Αρχιτεκτόνων του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, ακτιβιστής, πασίγνωστος. Φαντάζομαι ότι επειδή όλοι έχετε έρθει για τον Σταύρο εδώ, δεν χρειάζεται να σας πω τίποτα περίπου. Παρόλα αυτά, μήπως είναι κάποιοι που έχουν έρθει τυχαία, θα σας πω 2-3 πράγματα. Γιατί έτσι είναι και το σωστό άλλωστε. Ο Σταύρος έχει μια τεράστια και ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα διαδρομή στην ιστορία της πόλης, της Αθήνας, αλλά και της χώρας και πάντα παρόν μέσα και έξω από τις αίθουσες διδασκαλίας. Πολυγραφότατος, στα βιβλία του περιλαμβάνονται η συμβολική σχέση με το χώρο, διαφήμιση και το νόημα του χώρου, από την πόλη οθόνη στην πόλη σκηνή, με κρατικό βραβείο δοκιμίου, η υφή των πραγμάτων, μετέωρη χώρη της εταιρότητας, κοινός χώρος, η πόλη ως τόπος των κοινών και στα αγγλικά, towards the city of thresholds, common spaces of urban emancipation. Και έχει δημοσιεύσει άπειρα κυριολεκτικά άρθρα σε διάφορες γλώσσες, όχι μόνο στα ελληνικά, αγγλικά, γαλλικά, ισπανικά, πορτογαλικά. Όλα αυτά με αντικείμενο τη θεωρητική διερεύνηση των προβλημάτων του χώρου και της πρακτικής κατοίκησής του. Και αυτό που κυρίως τον αφορά είναι η πόλη ως πεδίο διεκδίκησης όλων αυτών που την κατοικούν. Όχι μόνο δηλαδή ως πεδίο καταστολής, που ξέρουμε όλοι ότι είναι, αλλά ως και ως πεδίο παραγωγής αγώνων. Και αυτό το θέμα δηλαδή της πρακτικής διεκδίκησης του αστικού χώρου το εξετάζει όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε πολλές άλλες χώρες, κυρίως στις χώρες Λατινικής Αμερικής, Μεξικό, Βραζιλία, Αργεντινή και άλλες. Ο Σταύρος είχε έρθει στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη δηλαδή και σε άλλες πόλεις της Ανατολικής Ακτής, αλλά στη Νέα Υόρκη που είμαι εγώ πριν από 1,5 μήνα περίπου, και δυστυχώς είχα την ίδια ώρα μάθημα και δεν μπορούσα να πάω να τον ακούσω, άρα είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που δέχτηκε αυτή την πρόσκληση, γιατί θα ακούσω κι εγώ προσωπικά την ομιλία του. Σας ευχαριστώ πολύ όλους που είστε εδώ και κυρίως ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Σταυρίδη. Αυτό το κλείνω. Θα κουμπάς εδώ, Με αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη Λιάννα Θεοδωράτου για την εισαγωγή και για την πρόσκληση και τον Εδουάρδο Καντάβα για την πολύ ένθερμη αναφορά σε αυτό το ενδεχόμενο μιας τέτοιας ομιλίας. Και οι δυο τους με ενθάρρυναν να κάνω αυτή την παρουσίαση και χαίρομαι που πράγματι υπήρξε αυτή η ανταπόκριση. Νομίζω ότι οπουδήποτε βρίσκουμε τις ευκαιρίες να συζητάμε για αυτά τα θέματα είναι πάρα πολύ σημαντικό και μάλιστα σε ένα περιβάλλον το οποίο θέλει να ενισχύσει την ανταλλαγή σκέψεων, την ανταλλαγή ανάμεσα σε διαφορετικές χώρες και κουλτούρες και κυρίως μια κριτική προσέγγιση. Η δικιά μου η δουλειά και σε επίπεδο διδασκαλίας και σε επίπεδο θεωρίας και σκέψης έχει περάσει ασφαλώς διάφορα στάδια. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μια περίοδο αναρώτησης και αναστοχασμού που αφορά την ίδια την προοπτική μέσα από την εμπειρία της πόλης να ανιχνεύσουμε δρόμους προς μια άλλη κοινωνία. Προφανώς αυτό δεν είναι μόνο ένα αντικείμενο έρευνας, είναι και ένα αντικείμενο
το οποίο επηρεάζεται από θέσεις, από απόψεις, από αξίες. Δεν ισχυρίζομαι ότι όλα αυτά που θα σας πω είναι, ας πούμε, μια σκληρά αποδεικτική διαδρομή που στηρίζεται σε μια ουδέτερη επιστήμη. Αυτά που θα δοκιμάσω να σας πω στηρίζονται σε κάποιες παραδοχές και σε κάποιες απόψεις. Θα τις εκθέσω στη δική σας την κριτική. Ελπίζω τουλάχιστον να έχουν μια εσωτερική συνοχή και συνέπεια. Διάλεξα να μιλήσω σήμερα για την έννοια του κοινού και την πόλη ως κοινό, κάτι που προσπαθώ να κάνω μέσα από διάφορα γραπτά μου, αλλά πιστεύω ταπεινά ότι και μέσα από τη στάση μου μέσα στη σχολή και έξω από τη σχολή, γιατί νομίζω ότι είναι ένα θέμα που αποτελεί ένα πεδίο σύγκλησης σκέψης και αναρώτησης, όχι μόνο απόψεων που έρχονται από το χώρο της αρχιτεκτονικής και της πολεοδομίας, αλλά και απόψεων που έρχονται και από το χώρο των άλλων κοινωνικών επιστημών, και βεβαίως έχουν σαν ένα κοινό τους παρονομαστή την προβληματοποίηση της εμπειρίας της πόλης, της ίδιας της συνθήκης, της χωρικής συνθήκης της πόλης, αλλά και της πόλης ως προοπτικής, όχι μόνο ως πραγματικότητας. Ξεκινώ λοιπόν αυτή την σειρά από συλλογισμούς που ελπίζω να έχουν μια εσωτερική συνοχή και μια προσπάθεια να αποδείξουν αυτό που υποσχέθηκα, δηλαδή ότι η πόλη είναι ένα πεδίο στο οποίο πράγματι παίζεται το ενδεχόμενο μιας άλλης κοινωνίας, με μια ιδέα που παίρνω από τον Ανδρή Λεφέβρε, ένα θεωρητικό και φιλόσοφο. Χρόνια δεν είναι μαζί μας ασφαλώς, αλλά η σκέψη του εξακολουθεί να επηρεάζει πάρα πολύ έντονα και τις κοινωνικές επιστήμες και την πολιτική αναρώτηση, αλλά και κατεξοχήν την αρχιτεκτονική θεωρία και πράξη, ελπίζω. Ο Ανδρή Λεφέβρε, λοιπόν, για όσους και όσες χρειάζεται να θυμηθούμε, ήταν εκείνος ο οποίος μίλαγε για την πόλη ως ένα έργο. Και βεβαίως η λέξη που χρησιμοποιούσε στα γαλλικά ήταν œuvre, με την έννοια ότι είναι μια σύνθετη συνθήκη παραγωγής που δεν είναι μόνο αποτέλεσμα μόχθου, αποτέλεσμα προσπάθειας, αποτέλεσμα εργασίας τελικά, αλλά ίσως και αποτέλεσμα δημιουργικής διαδικασίας, δημιουργικής πράξης. Το œuvre λοιπόν ως λέξη στα γαλλικά μπορεί να πάρει αυτό το φορτίο και νομίζω ότι αυτό είναι το σημαντικότερο, μια από τις σημαντικότερες συμβολές του Ανδρή Λεφέβρε, η αναγνώριση της πόλης ως έργου των ίδιων των κατοίκων της και όχι μόνο των δυνάμεων που επιχειρούν να ελέγξουν, να κανονικοποιήσουν και να μεταβάλουν την πόλη σε ένα πεδίο άσκησης ελέγχου. Ταυτόχρονα δανείζομαι από το Λεφέβρε κάτι που είναι ίσως λιγότερο κουβεντιασμένο, συζητημένο σε σχέση με τη θεωρία του, την ιδέα ότι η πόλη εμπεριέχει μια δυνητικότητα. Βλέπετε το αντίστοιχο απόσπασμα. Οι λέξεις είναι πολύ χαρακτηριστικές, έτσι. Σπόρος και δυνητικότητα. Πολύ πριν να γίνει της μόδας η έννοια της virtuality, ο Λεφέβρε δοκίμαζε το virtual, ο Λεφέβρε δοκίμαζε με αυτό να καταλάβει την πόλη ως μια συνθήκη στη διαδικασία της γέννησής της και μάλιστα στη διαδικασία της διαρκούς γέννησής της, στη διαδικασία του μετασχηματισμού της. Έτσι λοιπόν, ίσως θα πρέπει να σκεφτούμε τη διεκδίκηση του δικαιώματος στην πόλη, αυτή την εμβληματική φράση που τόσοι έχουν παραχαράξει από τότε που πρωτοδιατυπώθηκε από το Λεφέβρε, ως μια διαδικασία που αντιστοιχεί στην επαναδιεκδίκηση του δικαιώματος της δημιουργικής παραγωγής της πόλης. Και αυτό σημαίνει ότι η πόλη μπορεί να είναι σε μια προοπτική ξανά το συλλογικό έργο των κατοίκων της. Η πόλη είναι που σύμφωνα με κάποιες προσεγγίσεις είναι το πεδίο στο οποίο ταξινομείται, οργανώνεται και αναπαράγεται μια ορισμένη τάξη του κόσμου. Η πόλη λοιπόν δεν είναι μόνο ένας οργανωμένος κόσμος, αλλά και ένας κόσμος ο οποίος επιβάλλεται ως τάξη του κόσμου, με την έννοια ότι επιβάλλεται ως αποδοχή των συνθήκων μέσα από τις οποίες οργανώνεται μια κοινωνία. Όμως αυτή η εικόνα για την πόλη είναι ίσως πάρα πολύ φτωχή. Η πόλη δεν είναι μόνο τάξη. Η πόλη δεν είναι τάξη με την έννοια της order, έτσι. Η πόλη δεν είναι μόνο τάξη. Η πόλη είναι ταυτόχρονα και ένα πεδίο δυνατοτήτων. Και ελπίζω να αποδείξω ή εν πάση περιπτώσει να προσφέρω μερικές ενδείξεις που αφορούν την πόλη ως πεδίο δυνατοτήτων ακριβώς εξαιτίας του ότι η πόλη είναι μια διαρκής επικράτεια παραγωγής αυτών που μοιραζόμαστε, του κοινού στην πιο αυστηρή θεωρητική του διατύπωση. Και μάλιστα αυτή η διαδικασία παραγωγής του κοινού είναι ταυτόχρονα μια διαδικασία που βρίσκεται σε ένα πεδίο αναμέτρησης.
Δεν πρόκειται για μια διαδικασία, γιατί ίσως μερικοί θεωρητικοί, μερικοί αναλυτές της πόλης που έχουν μια τάση να την συνδυάσουν με την έννοια της παραγωγής του κοινού, βιάζονται να φανταστούν αυτό σαν να αναβλύζει από παντού, από τους πόρους σχεδόν της πόλης. Όχι, πρόκειται για μια διαδικασία η οποία είναι ισχυρά μια διαδικασία αναμετρήσεων, διεκδικήσεων, διαφορετικών στοχοθεσιών. Η πόλη λοιπόν είναι ένα πεδίο όχι μόνο συμβολής και αναπαραγωγής του κυρίαρχου μοντέλου ζωής και δράσης, αλλά ταυτόχρονα και ένα πεδίο διεκδικήσεων και αντιδράσεων. Νομίζω ότι μια από τις πιο καθαρές μορφές περιγραφής της πόλης, της σύγχρονης πόλης, είναι αυτή που τη σχετίζει με ένα μοντέλο, περιέχει πολύ μια εικόνα, αλλά νομίζω ότι είναι βολικό και πιστικά σχετικό με την πραγματικότητα. Είναι η πόλη των θυλάκων, έτσι. Ο θύλακος είναι στην ουσία μια ενότητα χώρου η οποία έχει αυστηρό προσδιορισμό, αυστηρά όρια και εν τέλει συγκροτεί έναν σχεδόν αυτοτελή κόσμο. Η πόλη των θυλάκων λοιπόν συγκροτείται ως ένα πεδίο ορισμού διαφορετικών περιοχών. Έχουμε ενδείξεις γι' αυτό εμπειρικές, θύλακοι κατανάλωσης και εμπορίου, από τα malls μέχρι τα μεγάλα εμπορικά κέντρα και πολυκαταστήματα, θύλακοι εργασίας, πολλές φορές πάρα πολύ αυστηρά οργανωμένοι ως κλειστά σύμπαντα, από τα εταιρικά κτίρια μέχρι τις μακιλαδόρες του Μεξικού, θύλακοι σπορ, ζήσαμε και την Ολυμπιάδα, οπότε δεν χρειάζομαι πολλά επιχειρήματα γι' αυτό, και βεβαίως και θύλακοι κατοικίας στις gated communities που μπορεί να μην είναι ακόμα στην Ελλάδα τόσο φανερή η παρουσία τους, αλλά σε πάρα πολλές χώρες είναι ο κανόνας της αστικής εξάπλωσης. Απ' την άλλη μεριά μπορούμε να σκεφτούμε μια άλλη χωρικότητα, η οποία με έναν τρόπο εμπεριέχει αυτή τη δυνητικότητα της πόλης. Αυτή τη χωρικότητα διαλέγω να την περιγράψω με την εικόνα του κατοφλιού. Προφανώς δεν μιλάω για το κατόφλι μιας πόρτας, δηλαδή σαν εκείνη την αυστηρά ορισμένη γραμμή που ορίζει ένα μέσα και ένα έξω. Μιλάω για τον τρόπο με τον οποίο το κατόφλι έχει προβληματοποιηθεί από τους ανθρωπολόγους, τους ιστορικούς αλλά και τους πολιτικούς επιστήμονες ως μια εικόνα και ως μια εμπειρία ταυτόχρονα, η οποία περιέχει την ίδια τη λογική της μετάβασης αλλά και της αλλαγής εξαιτίας της μετάβασης. Το κατόφλι λοιπόν είναι μια ζώνη η οποία εγκυμονεί αλλαγές. Βρισκόμαστε στο κατόφλι μιας καινούργιας εποχής, λέμε έτσι. Διάσχισε το κατόφλι μιας καινούργιας φάσης της ζωής του. Επομένως, έχουμε εικόνες οι οποίες είναι συμβατές με μια χωρική εμπειρία ταυτόχρονα, γιατί πολλές φορές διαβαίνοντας ένα πραγματικό κατόφλι νιώθουμε ότι κάτι μπορεί να αλλάξει, ότι κάτι μας περιμένει απρόβλεπτο. Χρησιμοποιώντας λοιπόν αυτή την εικόνα μπορούμε να φανταστούμε μια χωρικότητα στον αντίποδα της χωρικότητας των θυλάκων. Και ελπίζω να μπορέσω να δείξω ότι αυτή η χωρικότητα του κατοφλίου αντιστοιχεί με την επαναδιεκδίκηση της πόλης ως έργο. Αντιστοιχεί με την επαναδιεκδίκηση του κοινού χώρου ως μιας επικράτειας που είναι σε διαρκή κίνηση, σε διαρκή παραγωγή, σε διαρκή ανάπτυξη. Πώς μπορούμε να σκεφτούμε τον κοινό χώρο ως κατόφλι? Καταρχήν, αν σκεφτούμε ότι όσο οι πρακτικές της ανάκτησης του κοινού απέναντι, εντός, εναντίον και πέραν, δανείζομαι μια πολύ όμορφη έκφραση του Holloway που σχεδόν πάντα χρησιμοποιώ, εντός, εναντίον και πέραν της κυρίαρχης τάξης του αστικού, πάλι order τάξης, έτσι, αναπτύσσονται πρακτικές αναδιεκδίκησης, ανασήμανσης και ενδεχομένως παραγωγής εκ νέου της έννοιας του κοινού, αναδιαμόρφωσης του πεδίου αυτού που κάποιες πλευρές αυτής της κοινωνίας θεωρούν ότι είναι απαραίτητο να μοιραστούμε. Γιατί εδώ μια μικρούλα παρένθεση για όσους και όσες έχετε μια επαφή με τη συζήτηση για τα κοινά, για την έννοια του κοινού, των commons, δεν πρόκειται για κάτι που είναι εκεί έξω ως μια οντότητα. Τα κοινά οτιδήποτε αποτελεί αντικείμενο μοιράσματος δεν υπάρχει από μόνο του, υπάρχει ως μια κοινωνική συνθήκη, ως μια κοινωνική σχέση. Είναι άλλο πράγμα να μιλάμε για το νερό, για παράδειγμα, ως μια φυσική οντότητα η οποία έχει υλικότητες και συγκεκριμένες μορφές εμφάνισης στη γη, και άλλο πράγμα να μιλάμε για το νερό ως κοινό αγαθό. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε αντιστοιχίσει το νερό σε κάποιες σχέσεις οι οποίες αφορούν τη συγκεκριμένη κοινωνία και έχουμε αξιολογήσει αυτές τις σχέσεις ότι πρέπει να είναι ισότιμες κλπ. Δηλαδή ως μέρος μιας διαχείρισης του νερού ως κοινού. Από αυτή την έννοια λοιπόν και ο κοινός χώρος πρέπει να σκεφτούμε πως θα είναι ή
γίνεται ή μετατρέπεται κατά τη διάρκεια της παραγωγής του σε ένα πεδίο διαρκούς επέκτασης, σε ένα πεδίο διαρκούς όσμωσης που υπερβαίνει τα όρια οποιασδήποτε περίφραξης επιχειρεί να του στερήσει αυτή τη δυναμική. Ο κοινός χώρος λοιπόν είναι στην ουσία μια εικόνα και ταυτόχρονα μια εμπειρία που είναι στον αντίποδα της εμπειρίας του θυλάκου. Είναι ένας χώρος ο οποίος ζει, μπορεί να υπάρχει στο βαθμό που αναπτύσσεται. Από αυτή την έννοια, ο κοινός χώρος εγκαθιστά συγκρίσεις, παράγει διαδικασίες μέσα από τις οποίες διαφορετικές εμπειρίες ανθρώπων μπορούν να μετασχηματιστούν, μπορούν να συνομιλήσουν, μπορεί να βρεθούν σε ένα κοινό υπόβαθρο. Και προσέξτε εδώ κάτι που ισχυρίζομαι που δεν είναι προφανές σε αυτή τη συζήτηση. Η ανάπτυξη του κοινού χώρου δεν προϋποθέτει ομογενοποίηση. Ίσα-ίσα, κοινός χώρος μπορεί να υπάρχει μονάχα στο βαθμό που όλες οι διαδικασίες της παραγωγής και της κατοίκησής του επιδέχονται μορφές συνύπαρξης, επιδέχονται μορφές εταιρότητας, μορφές διαφοράς και η σύγκριση είναι ήδη ένα πρώτο βήμα εγκαινίασης, αποκατάστασης, δημιουργίας αυτού του κοινού πεδίου διαπραγμάτευσης. Το επόμενο βήμα που ίσως είναι ακόμα πιο σημαντικό και που ίσως ο κοινός χώρος πρέπει να επιφορτιστεί με το καθήκον να γεννήσει είναι οι διαδικασίες της μετάφρασης. Διαδικασίες οι οποίες μπορούν πράγματι να δημιουργήσουν ένα κοινό έδαφος, όπως ακριβώς η μετάφραση ενός έργου σε μια άλλη γλώσσα επιχειρεί να χειρονομήσει, κρατήστε λιγάκι αν θέλετε αυτή τη λέξη, προς ένα κοινό έδαφος ανάμεσα στις δύο γλώσσες. Χειρονομία ποιητική, το ξέρουμε, η μετάφραση εξορισμού είναι μια ποιητική διαδικασία. Χειρονομία ενδεχομένως χωρίς τέλος, όχι όμως χωρίς επιτυχία. Μπορεί η επιτυχία της επομένως να είναι κάθε φορά περιορισμένη, αλλά ταυτόχρονα να προκαλεί και για άλλες προσπάθειες. Η μετάφραση λοιπόν σαν μια διαδικασία εγκατάστασης ενός κοινού εδάφους που διαρκώς ενδεχομένως θα μας διαφεύγει. Διαρκώς θα χρειάζεται να το εξερευνήσουμε, να το επεκτείνουμε, να το εμπλουτίσουμε, να δοκιμάσουμε ακόμα μια φορά για την εγκατάστασή του. Αν λοιπόν ο κοινός χώρος είναι ένας χώρος που έχει κατοφλιακές ιδιότητες, επιτρέψτε μου αυτό το νεολογισμό παρότι δεν βρίσκω κάτι καλύτερο, είναι ένας χώρος ο οποίος τελικά είναι ένα πεδίο συσχέτισης, ένα πεδίο οργάνωσης του κοινού ως χώρου διαπραγμάτευσης και κοινής διαδικασίας παραγωγής αυτού του κοινού. Και ταυτόχρονα έχει και μια δυναμική ως προς το χρόνο. Θα συζητήσουμε λίγο παραπάνω για αυτή τη δυναμική προς το τέλος της παρουσίασης. Κρατήστε μόνο αν θέλετε αυτή τη σκέψη. Αυτή η δυνητικότητα για την οποία μιλούσε ο Λεφέβρ αφορά στην ουσία όχι μόνο κάτι που περιμένει εκεί για να εμφανιστεί, ίσως αν κάτι συμβεί ώστε να το προκαλέσει, ταυτόχρονα αποτελεί μια ένδειξη για το πώς μπορεί να αντιληφθεί κανείς την εμπειρία του αστικού χρόνου, του χρόνου της πόλης. Αυτή η εμπειρία δεν είναι μια έναη επανάληψη του ίδιου. Είναι ενδεχομένως, και αυτό εξαρτάται ασφαλώς από τις ενέργειες και τις δράσεις των κατοίκων της πόλης, είναι ενδεχομένως ένα πεδίο όσμωσης ανάμεσα σε αυτό που υπάρχει και σε αυτό που δύναται να υπάρξει, στο δυνάμει, σε αυτό που εμπεριέχεται ως δυνατότητα καθόλου εξασφαλισμένο ως αποτέλεσμα. Θα δοκιμάσω αυτό να το αναπτύξω λίγο παραπάνω σε λίγο. Αν αυτά έχουν περίπου έτσι, αν δηλαδή ο κοινός χώρος είναι πράγματι ένα πεδίο έκφρασης της δυνητικότητας της πόλης και ενδεχομένως εγκαθίσταται, παράγεται και δημιουργεί νέες συνθήκες ανάμεσα στους ανθρώπους στην προοπτική του να βρουν και να αξιολογήσουν σημαντικά ως πράγματα κάτι που θα μοιράζονται, τότε τι είναι αυτό που μπορεί να διαμορφώσει τις περιοχές του μοιράσματος, πού μπορούμε να το διακρίνουμε, όχι ακριβώς τι να μοιραζόμαστε, αλλά πού μπορεί αυτό να τεθεί ως πρόβλημα και να βιωθεί ως εμπειρία. Είναι αυτός ο λόγος για τον οποίο έχω δοκιμάσει να στήσω την παρουσίαση πάνω σε εμπειρίες που έρχονται από τη Λατινική Αμερική και ιδιαίτερα από κινήματα που διεκδικούν στέγη. Γιατί ανάμεσα στα άλλα, όχι μόνο εκεί, αλλά και εκεί, μπορεί κανείς να δει αυτές τις πρακτικές του μοιράσματος ως ενεργές διαδικασίες παραγωγής αυτού του κοινού χώρου, αξιολόγησης των τρόπων με τον οποίο κατοικείται, ελέγχου των εργαλείων, των μορφών νοηματοδότησης αυτού του χώρου, αλλά και στην σκληρή του εκδοχή, σκληρή του αν θέλετε υλικότητα, ελέγχου του τρόπου με τον οποίο αυτός αποκτά υλικά ερίσματα. Γίνεται πραγματικός, αν υποθέσουμε ότι το πραγματικό είναι μόνο μια υλική συνθήκη, που δεν είναι. Γι' αυτό λοιπόν προσπαθώ να σκεφτώ τη λογική του μοιράσματος
στις περιοχές της κατοικίας που σε λίγο θα διατρέξουμε και με εικόνες, ως μια λογική η οποία επηρεάζει τουλάχιστον 3 επίπεδα. Το ένα επίπεδο είναι αυτό που αφορά τους όρους και τις συνθήκες της συγκατοίκησης. Σε οποιαδήποτε διαδικασία παραγωγής χώρου που διεκδικεί ή υλοποιεί ένα περιβάλλον κοινής κατοικίας, είτε σε μεγάλα συγκροτήματα κοινωνικής κατοικίας, είτε σε αυτογενείς οικισμούς στις περιφέρειες των μεγάλων πόλεων, είτε σε προσωρινούς οικισμούς διεκδίκησης, θα δούμε και τέτοιους, το ερώτημα είναι πάντα, μπορεί μέσα σε αυτές τις συνθήκες, αν στοχεύει κανείς στη δημιουργία νέων όρων του κοινού, να ανακαλύψει νέες μορφές συγκατοίκησης. Η κατοίκηση λοιπόν από κοινού είναι ήδη ένα πρώτο πεδίο εγκατάστασης, ελέγχου και εν τέλει διακινδύνευσης των όρων του κοινού χώρου. Το δεύτερο επίπεδο, το οποίο θα δούμε ότι έχει παίξει ρόλο στα παραδείγματα που θα αναφέρω, είναι το επίπεδο της παραγωγής. Πώς φτιάχνεται, πώς κάνει να υπάρξει, πώς γίνεται να υπάρξει έτσι, ο κοινός χώρος ως αποτέλεσμα κάποιου είδους συμμετοχής αυτών που τον έχουν ως στόχο. Γιατί ελπίζω να έχει γίνει φανερό, όπως λέω μέχρι τώρα, ότι ο κοινός χώρος δεν είναι απλώς ένα νοητικό κατασκεύασμα, δεν είναι καν ένα όνειρο που είναι μια χαρά να είναι και όλα αυτά. Είναι ταυτόχρονα και ένα πεδίο πραγματικής, συγκεκριμένης, εκφρασμένης σε υλικότητες εμπειρίας. Και το τρίτο επίπεδο είναι στην ουσία αυτό που αφορά συνθήκες οι οποίες ιδιαίτερα στις κοινωνίες που ζούμε είναι κρίσιμες για την αμφισβήτηση των κυρίαρχων τρόπων οργάνωσης των κοινών κόσμων στην κοινωνία. Έτσι, των κόσμων οι οποίοι τουλάχιστον στο επίπεδο της αναπαραγωγής της τάξης του αστικού είναι κόσμοι οι οποίοι εμφανίζονται ως αιώνιοι, αυτονόητοι και προφανείς στις αξίες και στην δομή τους. Είναι το πεδίο στο οποίο αναφερόμαστε ως σχέσεις ιδιοκτησίας. Ο κοινός χώρος ως διαδικασία και ως εμπειρία θέτει υπό αμφισβήτηση τις κυρίαρχες σχέσεις ιδιοκτησίας. Αυτό δεν σημαίνει ότι ενδεχομένως από μόνος του εγγυάται την υπέρβασή τους, αλλά τις θέτει σε κρίση. Και αυτό θα δούμε στα παραδείγματα που θα ακολουθήσουν. Δανείζομαι εδώ κάποια λόγια του James Holston, ο οποίος προσπαθεί να καταλάβει τη σημασία που έχουν οι αγώνες των κατοίκων στις περιφέρειες των μεγαλοπόλεων στην Λατινική Αμερική, Νότια Αμερική, δεν ξέρω ποια είναι ο πολιτικός ορθός τρόπος να την περιγράψω. Και εκεί λοιπόν λέει ότι οι αγώνες για την πόλη, οι αγώνες για το να είσαι μέρος της πόλης είναι αγώνες για το να είσαι μέρος της κοινωνίας περίπου. Δηλαδή οι άνθρωποι διεκδικούν όχι απλώς τις παροχές, τις υπηρεσίες και τους όρους της που ανήκουν στην επίσημη πόλη, μεταφορές, περίθαλψη, αποχέτευση, σημαντικά πράγματα για την καθημερινότητα όλων μας, διεκδικούν ταυτόχρονα να είναι μέρος της πόλης ως μέρος της κοινωνίας, γιατί αυτοί που το διεκδικούν αυτό είναι πεταγμένοι έξω. Είναι οι αναλώσιμοι πληθυσμοί, οι πληθυσμοί οι οποίοι βρίσκονται στις συνθήκες έξωσης από την πόλη και από αυτό που χαρακτηρίζει την πόλη. Γι' αυτό μιλάει λοιπόν ο James Holston για μια πολιτικοποίηση του οίκου, το βλέπετε και στην αγγλική έκφραση, διατύπωσή του, χρησιμοποιεί την ελληνική λέξη. Ο οίκος εδώ είναι προφανώς όχι μόνο το σπίτι, αλλά ένα σύνολο από σχέσεις, χωρικές και κοινωνικές, τον οικοκυριό ενδεχομένως. Λέει λοιπόν ότι η πολιτικοποίηση του οίκου είναι στην ουσία ο τρόπος με τον οποίο η διεκδίκηση του δικαιώματος στη στέγη σε κοινωνίες που αυτοί που το διεκδικούν είναι πεταγμένοι έξω από την πόλη και την κοινωνία, είναι στην ουσία μια διεκδίκηση που πολιτικοποιεί την ίδια τη διαδικασία του οίκου, τη διαδικασία δηλαδή της κατοίκησης, απέναντι στην προφανή, σχεδόν αυτονόητα θεμελιωμένη άποψη ότι ο οίκος είναι ο τόπος του ιδιωτικού, άρα μη πολιτικό περιβάλλον, ένα περιβάλλον της ιδιώτευσης και της ατομικής, εν πάση περιπτώσει, επιτυχίας ή αποτυχίας. Η πολιτικοποίηση λοιπόν του οίκου έρχεται από έξω με έναν τρόπο, καθώς ο οίκος γίνεται πεδίο διεκδίκησης, το δικαίωμα στη στέγη στην ουσία γίνεται πεδίο διεκδίκησης που επαναθέτει το πρόβλημα του κοινού. Ποιοι είμαστε, τι μοιραζόμαστε και πώς με αυτόν τον τρόπο συγκροτούμε την κοινωνία. Πρώτη σειρά παραδειγμάτων. Τα παραδείγματά μου είναι από 3 χώρες, στις οποίες έχω καταφέρει να βρεθώ κάποιο διάστημα και να συλλέξω κάποια στοιχεία. Θα δείτε αυτά τα στοιχεία μέχρι πού μπορούν να γενικευτούν. Έχω την εντύπωση πάντως ότι οι ενδείξεις που έχω είναι αρκετές ώστε να ισχυριστούμε αυτό που θα σας παρουσιάσω εκπροσωπεί ένα σημαντικό μέρος της πραγματικότητας αυτών των αγώνων. Η FUCVAM λοιπόν είναι μια οργάνωση συνεταιρισμών, μια ομοσπονδία συνεταιρισμών,
οι οποίοι αγωνίζονται για το δικαίωμα στη στέγη με τη μέθοδο της αλληλοβοήθειας. Ayuda mutua είναι η έκφραση στα ισπανικά. Και είναι σημαντικό ότι αυτή η μορφή οργάνωσης της διεκδίκησης του δικαιώματος στη στέγη διαπερνά στην ουσία τα πεδία στα οποία πιο πριν υποσχέθηκα ότι θα εξαρτήσω τη συζήτηση για τα κοινά και θα τη σχετίσω με το πρόβλημα της στέγης. Στην ουσία πρόκειται για μια διαδικασία στην οποία πρώτον παίζει μεγάλο ρόλο η οργάνωση του υποκειμένου της διεκδίκησης. Πρόκειται για υποκείμενα τα οποία έχουν ισχυρές σχέσεις με το συνδικαλιστικό και εργατικό κίνημα της χώρας. Ταυτόχρονα πρόκειται για μια διαδικασία πρακτικών αυτοδιεύθυνσης και αυτοεξυπηρέτησης, αν θέλετε, με την έννοια ότι αυτές οι ομάδες ανθρώπων συχνά πεταγμένες έξω από την κυρίαρχη πόλη αναγκάζονται να εφεύρουν τρόπους για να επιζήσουν. Υπάρχει λοιπόν ένα στήριγμα πάνω σε αυτού του είδους την κληρονομιά και ταυτόχρονα έχουμε στην ουσία την FUCVAM να υποστηρίζει ότι εμπνέεται εν πολλοίς από πάρα πολύ ισχυρές παραδόσεις που υπήρχαν στην Νότια Αμερική, ιδιαίτερα στον τρόπο ζωής και στην οργάνωση του τρόπου ζωής των αυτόχθονων λαών, οι οποίοι σχεδόν στις περισσότερες χώρες, αν όχι σε όλες τις χώρες της Νότιας Αμερικής, είχαν έννοιες της γης που αφορούσαν την αντιμετώπιση της ως ένα κοινό τόπο. Ένα τόπο που δεν ανήκει σε κανένα και ανήκει σε όλους ή ανήκει στην κοινότητα και στις μορφές οργάνωσης που αντιστοιχούν στην κοινότητα. Οι παραδόσεις λοιπόν αυτές, συνδυασμένες με τις παραδόσεις του συνεταιριστικού κινήματος, γέννησαν στην Ουρουγουάη, στην ουσία μια μικρή χώρα της Νότιας Αμερικής, ένα περιβάλλον διεκδίκησης του δικαιώματος στη στέγη, το οποίο δεν διεκδικούσε απλώς ένα αγαθό. Διεκδικούσε, αν νομίζω από αυτό φαίνεται, ένα ολόκληρο σύνολο από σχέσεις, οι οποίες έθεταν υπό αμφισβήτηση την κυρίαρχη τάξη της πόλης και την κυρίαρχη λογική του κατοικήν. Θα δείτε μερικές εικόνες από αυτές τις εμπειρίες. Έχει ένα νόημα. Είναι κρίσιμο για την FUCVAM και για τους συνεταιρισμούς που ανήκουν στην ομπρέλα της το γεγονός ότι οι μελλοντικοί κάτοικοι οργανωμένοι μέσα από το κίνημα της διεκδίκησης μετέχουν στην κατασκευή του μελλοντικού οικισμού. Ένας οικισμός ο οποίος γίνεται συνήθως με δάνεια που έχουν καταφέρει να αποσπάσουν από την κυβέρνηση αυτοί οι συνεταιρισμοί και μοιράζονται το βάρος της αποπληρωμής τους με βάση τις ανάγκες τους και όχι ως ατομικοί, χρεωμένοι μελλοντικοί κάτοικοι. Είναι ενδιαφέρον επίσης ότι η διαδικασία αυτή της συμμετοχής στην κατασκευή, εδώ βλέπουμε τα εγγένεια ενός τέτοιου οικισμού, οι δύο αυτές φωτογραφίες δεν είναι δικές μου, τις έχω βρει, αλλά οι περισσότερες φωτογραφίες που θα δείτε είναι δικές μου. Είναι σημαντικό λοιπόν ότι η διαδικασία της συμμετοχής στην κατασκευή είναι, όπως λένε οι ίδιοι οι άνθρωποι της FUCVAM, είναι μια διαδικασία η οποία παράγει στην ουσία ενός είδους κοινότητες μέσα από τη συνεργασία. Θεωρούν πάρα πολύ σημαντικό ότι η συγκατοίκηση, για την οποία μίλησα πριν, είναι ήδη ένα πεδίο στο οποίο ελέγχονται οι πιθανές σχέσεις αυτής της αναφοράς στο κοινό. Η συνεργασία όμως είναι ένα άλλο εξίσου σημαντικό πεδίο και αν οι μελλοντικοί συγκάτοικοι είναι αρχικά συνεργάτες, καταλαβαίνετε ότι αυτή η διαδικασία είναι εξαιρετικά κρίσιμη. Εδώ βλέπετε μερικά παραδείγματα από τέτοιου είδους οικισμούς στην τελειωμένη της μορφή. Αυτό, ας πούμε, αριστερά είναι ένας οικισμός τραπεζοϊπαλλήλων, αν δεν κάνω λάθος, που έχει φτιαχτεί η δεκαετία του 70. Και εδώ επίσης ένα μικρό αισθαντανέ που ίσως λέει πολλά. Ο τρόπος με τον οποίο πια οι δρόμοι σε μια τέτοια περιοχή είναι μέρος μιας κοινής αναφοράς, τόσο που μπορεί κανείς να σκεφτεί άλλες μορφές οικειοποίησης από αυτές που συνήθως συναντάμε. Εδώ είναι μια περίπτωση ενός κτηρίου που έχει ανακατασκευαστεί, ένα παλιό κτίριο που κατέρε πάλι μέσα από τις διαδικασίες της FUCVAM, δημιουργήθηκε ένας καινούριος τρόπος συγκατοίκησης. Και εδώ τέλος είναι μια περίπτωση ενός κτηρίου που επίσης επανακατοικήθηκε, που αφορά κυρίως ανήπαντρες ή μόνες γυναίκες με τα παιδιά τους, με πάρα πολύ ισχυρή έμφαση στην οργάνωση της δικής τους συλλογικότητας και τον τρόπο με τον οποίο διεκδικούν στην ουσία πέρα από την στέγη και άλλα πράγματα που αφορούν την ζωή τους. Περνάω στην επόμενη κατηγορία παραδειγμάτων,
μια κατηγορία που έχει σχέση με τα κινήματα των αστέγων στη Βραζιλία. Φοβάμαι ότι δεν κράτησα την ώρα και δεν ξέρω πόση ώρα μιλάω. Είμαι εντάξει. Okay. Τα κινήματα των αστέγων στη Βραζιλία επίσης έχουν ενδιαφέρουσες μορφές οργάνωσης. Πρώτα-πρώτα, η όλη διαδικασία διεκδίκησης ξεκινάει πολλές φορές από την κατάληψη μιας έκτασης, στην οποία ένα οργανωμένο κίνημα ζητάει να αναγερθούν κατοικίες με την ευθύνη του τοπικού κράτους, η Βραζιλία είναι μια ομοσπονδία, ή και του κεντρικού κράτους. Λόγω της ιστορίας της Βραζιλίας, που είναι αρκετά σύνθετη ήδη, ακούτε πολλά για αυτήν τη χώρα στις ειδήσεις, υπήρξαν περίοδοι κάποιου είδους διακυβέρνησης τοπικών κρατών, όπως το κράτος του Σαν Παόλο, από το οποίο θα δούμε και αρκετά παραδείγματα, στις οποίες περιόδους υπήρχε διοίκηση, ας πούμε, ανοιχτή προς τις διεκδικήσεις των κινημάτων των αστέγων ή, εν πάση περιπτώσει, επιχειρούσε να βρει ένα είδος συμβιβασμού που να εμποδίσει αυτές τις διεκδικήσεις να αποκτήσουν ένα χαρακτήρα που θα απειλήσει πολύ σοβαρότερες, ας πούμε, ισορροπίες στην αντίστοιχη κοινωνία. Ανάλογα με την πολιτική θέση που παίρνει καθένας, μπορεί να πάρει τη μια ή την άλλη ερμηνεία. Πάντως, σε ορισμένες περιόδους αυτό έκανε δυνατό αυτές οι διεκδικήσεις να καταφέρουν να κατοχυρώσουν το δικαίωμα της χρήσης στη γη και εν συνεχεία το δικαίωμα της ανοικοδόμησης σε αυτές τις περιοχές συγκροτημάτων κοινωνικής κατοικίας, όπως θα δούμε, με τους όρους των κινημάτων και όχι με τους όρους μιας κρατικής πολιτικής, η οποία εν συνεχεία τροφοδοτούσε με αυτή την πολιτική και τις επιλογές της, ας πούμε, το κατασκευαστικό κεφάλαιο εις βάρος των αναγκών των ανθρώπων. Είναι επίσης σημαντικό, όπως θα δούμε, ότι σε αυτή τη διαδικασία έπαιξαν ρόλο και στρατευμένοι στην ουσία ειδικοί. Κάποιοι και κάποιες από εσάς εδώ στην παρέα μας είναι αρχιτέκτονες και αρχιτεκτόνισσες. Ο ρόλος των αρχιτεκτόνων σε αυτό το περιβάλλον σήμαινε όχι απλώς την διεκπεραίωση ενός σχεδίου ή μιας πρότασης η οποία έρχεται από έναν παραγγελιοδότη, είτε αυτό ήταν το τοπικό κράτος, είτε ήταν εν μέρη ένα οργανωμένο κίνημα που συνεδρίαζε και έβγαζε τις απόψεις του και τις πρότεινε πράγματα, αλλά ήταν ταυτόχρονα και ήταν πολύ περισσότερο μια διαδικασία αλληλεγγύης, συμπαραγωγής με τους εκπροσώπους και τις συνελεύσεις των κινημάτων αυτών των προτύπων κατοίκησης. Εξού και αυτός ο ρόλος των Institutos de Asistencia Técnica ήταν, καλά μην υπολογίζετε την προφορά μου, απλώς περίπου αυτό λέει, άσε που είναι και βραζιλιάνικα, οπότε δεν υπάρχει καμιά ελπίδα. Αυτά λοιπόν τα Ινστιτούτα ήταν στην ουσία ομάδες διαεπιστημονικές που περιείχαν και βεβαίως τεχνικούς και κοινωνικούς λειτουργούς, οι οποίες επιχειρούσαν μέσα από τη διαδικασία της συλλογικής συζήτησης και διαπραγμάτευσης να φτιάξουν μοντέλα τα οποία θα ήταν αποδεκτά από τους μελλοντικούς κατοίκους, να τα διαπραγματευτούν μαζί τους, να στήσουν διαδικασία παραγωγής η οποία θα τους περιλαμβάνει ως εργαζόμενους στο εργοτάξιο και εν συνεχεία να αποτιμήσουν το αποτέλεσμα και μαζί να συγκροτήσουν τα νέα πρότυπα προς την επόμενη φάση. Η παράδοση του Μουτσιράο, αυτό μπορώ να το πω, το λέω καλά, μου έχουν πει πως το λέω, Μουτσιράο έτσι λέγεται. Αυτή λοιπόν η παράδοση είναι η παράδοση αλληλοβοήθειας, η οποία γεννήθηκε υποτίθεται στο βραζιλιάνικο βορρά και είναι στην ουσία η αλληλοβοήθεια που υπάρχει σε πάρα πολλές αγροτικές κοινωνίες ανάμεσα σε αυτούς οι οποίοι ξέρουν έτσι να ρυθμίζουν την παραγωγή και να βοηθάει ένας τον άλλον στη διάρκεια της συγκομιδής που πάντα χρειάζονται ανισόμετρα καταναμημένες διαθεσιμότητες. Πρώτο λοιπόν παράδειγμα, ένας οικισμός αστέγων στο Σαν Παόλο. Είναι σημαντικό ότι εκεί σε αυτό το συνοικισμό στην ουσία έχουμε ένα πρώτο επίπεδο συμβολικής κατοχής μιας μεγάλης έκτασης. Οι μικρές ή μεγάλες πρόχειρες κατασκευές είναι πρόχειρης κατοίκησης κατασκευές, αλλά ταυτόχρονα και κατασκευές οι οποίες θεμελιώνουν ένα δικαίωμα. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον ότι αυτές οι κατασκευές ήταν ταυτόχρονα χώροι ζωής, αλλά και χώροι συμβολικής παρουσίας των αντίστοιχων κατοίκων, μελλοντικών κατοίκων. Ήταν καταγεγραμμένες από το κίνημα και ήταν και στην ουσία ένας τρόπος να οργανωθεί η κοινή ζωή εν ώψη της διεκδίκησης. Οι άνθρωποι αυτοί δεν διεκδικούν να ζουν έτσι. Ξεκινάνε τη διεκδίκησή τους ζώντας έτσι. Και βεβαίως ποιο είναι το κέντρο μιας τέτοιας διαδικασίας? Η κουζίνα.
Έτσι, η κουζίνα, η οποία είναι, φανταστείτε ότι μιλάμε για μια έκταση που είχε μέσα περίπου 2.000 ανθρώπους, η οποία κάθε γειτονιά της έχει και την δική της κουζίνα, δηλαδή τον δικό της κοινωνικό πυκνοτή, το δικό της κοινωνικό χώρο με βάση τον οποίο ενεργοποιείται αυτή η συλλογικότητα. Ένας άλλος οικισμός αντίστοιχα είναι πάλι του MTST, του κινήματος των αστέγων εργατών. Αυτός επίσης ήταν ένας προσωρινός οικισμός, ο οποίος διεκδικούσε την κατασκευή ενός συγκροτήματος κοινωνικής κατοικίας στην περιοχή του Σαν Πάολο. Ένας αγώνας ο οποίος κατάφερε να νικήσει. Εδώ βλέπουμε την προηγούμενη περίοδο, είδατε και τη χρονολογία, είναι το 8, το 9, έτσι. Ήδη το 18 που ξαναβρέθηκα εκεί είχαν καταφέρει να χτίσουν ένα μέρος αυτών των κατοικιών και βεβαίως το καμάρι το βλέπετε και στα μάτια τους. Απ' την άλλη μεριά υπάρχει ένα ενδιαφέρον κομμάτι εκεί που έχουν παίξει ρόλο οι ασιστένσιας τέκνικας που σας είπα πριν, δηλαδή οι ομάδες τεχνικής υποστήριξης του κινήματος. Μια από αυτές είναι η ουσίνα, είναι αρχικά. Άμα το γκουγκλάρετε μπορείτε να βρείτε πάρα πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες για τη δουλειά τους και βλέπετε και τη διαδικασία της συζήτησης στο συμμετοχικό σχεδιασμό στην ουσία, μέσα από τον οποίο παράγεται η συγκατάθεση για το μοντέλο οικοδόμησης, η πληροφόρηση και η εκπαίδευση πάνω στις μεθόδους κατασκευής, διότι οι μελλοντικοί κάτοικοι πρέπει να έχουν μέρος συμβολή στην διαδικασία παραγωγής του τελικού αποτελέσματος και βεβαίως το τελικό αποτέλεσμα, στο οποίο ένα ενδιαφέρον κομμάτι είναι ότι μέσα από τη διαδικασία της παραγωγής του σχεδίου εντοπίστηκε ως σημαντικός ένας κοινός χώρος, έτσι, ο χώρος του κλιμακοστάσιου, αντί αυτού που προβλέπουν οι προδιαγραφές του Υπουργείου αντίστοιχα, ας πούμε, φανταστείτε το, οι οποίες εν τέλει θα ερμηνευτούν από κάποιον εργολάβο και βεβαίως εκεί θα προσπαθήσει να έχει τη λιγότερη δυνατή απώλεια, γιατί αυτό με το οποίο πληρώνεται είναι τα τετραγωνικά της κατοικίας. Αντί λοιπόν από αυτή τη λογική η οποία γεννάει τα κλιμακοστάσια που ξέρουμε και τις διαδικασίες κυκλοφορίας ανάμεσα στα διαμερίσματα που ξέρουμε, εδώ αξιολογείται αυτός ο χώρος ως χώρος σημαντικός, χώρος συναναστροφής, χώρος συνάντησης. Ήταν μέρος λοιπόν της κληρονομιάς αυτής της διαδικασίας το ότι παράγονται διαφορετικοί κοινοί χώροι. Ένα παράδειγμα εδώ είναι τα μπαλκόνια των ορόφων που είναι ταυτόχρονα απόλυξη, κλιμακοστασίου, πλατήσκαλο, κοινές βεράντες και βλέπετε και την κατοίκησή τους. Το τρίτο παράδειγμα αφορά τις αυτόνομες γειτονιές στο Μεξικό. Απλώς δείτε πώς περιγράφει αυτό που κάνουν ένας από τους σημαντικότερους ακτιβιστές, δυστυχώς δεν είναι πια στη ζωή, ο Γεράρδο, που συναντήσαμε πριν από μερικά χρόνια στην πόλη του Μεξικού. Αξίζει να το διαβάσω. Αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε όχι μόνο οικισμούς αλλά και κοινότητες. Από την αρχή αυτό δηλωμένο, έτσι, ισχυρή δήλωση που αφορά το στόχο. Για μας το να φτιάξουμε κοινότητες σημαίνει να έχουμε τον έλεγχο του μέρους που ζούμε, να μπορούμε να έχουμε τις συνήθειες που διαλέγουμε, τους κανόνες που αποφασίζουμε, καθώς και τους τρόπους μας να λύνουμε τα προβλήματα που γεννιούνται στην κοινή μας ζωή. Να μπορούμε λοιπόν εμείς να φτιάχνουμε την ιστορία μας. Η συνείδηση αυτού του πράγματος, η συνείδηση ότι αυτό είναι που συμβαίνει και όχι απλώς μια επιβεβαίωση των αγώνων για στέγη, είναι αυτό που δημιουργεί στην ουσία την ιδιαιτερότητα των αυτόνομων γειτονιών στο Μεξικό. Είναι οργανωμένες αντίστοιχα από κινήματα τα οποία στο μότο τους έχουν, αυτό θα δοκιμάσω να το πω λίγο καλύτερα, «Construyendo poder popular», που σημαίνει οικοδομώντας τη λαϊκή εξουσία. Δηλαδή αυτό που συμβαίνει καθώς φτιάχνουμε τον κοινό μας χώρο, την κοινή μας ζωή, καθώς φτιάχνουμε τους κανόνες και τους όρους με τους οποίους αυτό θα γεννηθεί και θα λειτουργήσει, φτιάχνουμε ένα άλλο μοντέλο κοινωνικών σχέσεων, ένα άλλο μοντέλο κοινωνικής οργάνωσης. Αυτή είναι μια από τις γειτονιές. Προφανώς έχει και τον αστικό της κήπο, όχι τόσο γιατί έχει καταφέρει μια αυτονομία σε επίπεδο διατροφής, αλλά γιατί, όπως μας είπε πάλι ο Γεράρδο, θέλουμε τουλάχιστον τα παιδιά μας να καταλάβουν ότι τα πεπόνια δεν φτιάχνονται στο Walmart, αλλά στη γη. Και βεβαίως, πώς θα πούνε την πλατεία, Plaza de los Filósofos, αυτό είναι αφιερωμένο στο Μάκη που είναι εδώ μαζί μας. Έχουν το δικό τους ραδιοσταθμό, έχουν ένα δικό τους σύστημα καθαρισμού του νερού κλπ. Ένας ακόμα οικισμός, δεν θα δείξω παραπάνω από αυτόν, κυρίως αυτός ο οικισμός εμπνέεται από τις αρχές και τις προκείμενες των Ζαπατίστας. Απλώς ρίξτε μια ματιά όσοι δεν έχετε δει αυτό το slide πιο πριν, στον τρόπο που έχουν ονοματίσει τους δρόμους.
είναι ένα μανιφέστο. Γη, κατοικία, αξιοπρέπεια, εκπαίδευση, πληροφορία, εργασία, υγεία κλπ. Ανεξαρτησία κλπ. Είναι λοιπόν μια χειρονομία που όχι μόνο συγκροτεί ένα πεδίο κοινής ζωής και κοινού χώρου, αλλά και διεκδικεί ένα μέλλον για αυτούς τους ανθρώπους και βεβαίως χρειάστηκε να δουλέψουν πολύ για να συγκροτήσουν αυτό το περιβάλλον. Έχει ένα δικό του μικρό φαρμακείο, καταφέρνει αυτό το μικρό φαρμακείο να εφοδιάζει και τις γύρω γειτονιές, οι οποίες δυστυχώς είναι εξαιρετικά εξαθλιωμένες γειτονιές, γειτονιές στις οποίες επικρατεί στην ουσία η εξουσία των τοπικών αρκεμπόρων. Επομένως είναι μια δύσκολη συμβίωση, ταυτόχρονα όμως και μια πρόκληση για αυτό το κίνημα να διεισδύσει και να μπορέσει να μεταλαμπαδεύσει κατά κάποιο τρόπο αυτές τις αρχές και αυτές τις αξίες. Ζήτω οι αυτονομίες, έτσι. Κάτω και αριστερά είναι ένα σύνθημα των Ζαπατίστας. Απλώς για όσους δεν το έχετε ξανακούσει, το πάνω και αριστερά είναι προβληματικό πολλές φορές. Και βεβαίως όλο αυτό έχει μια κοινή κουζίνα. Θυμάστε ότι στα ελληνικά σύντροφος σημαίνει αυτός με τον οποίο τρώμε μαζί. Μήπως λοιπόν, και εδώ κλείνω περίπου τη διαδρομή αυτή που ίσως σας έχει ήδη βαρύνει πολύ, μήπως αυτές οι διαδικασίες, μήπως ο τρόπος με τον οποίο τα κινήματα επιχειρούν να διεκδικήσουν το δικαίωμα στη στέγη κάτι σαν παραπάνω από ένα δικαίωμα ανάμεσα στα άλλα για την αξιοπρεπή ζωή, είναι διαδικασίες οι οποίες εν τέλει μπορούν να κινητοποιήσουν το χώρο ως πεδίο παραγωγής του πέραν, ως πεδίο παραγωγής αμφισβήτησης μιας πραγματικότητας που θεωρείται σαν δεδομένη. Πολλές φορές μπορούμε να συλλάβουμε το άλλο, το διαφορετικό, εξαιτίας του ότι μπορούμε να διαβάσουμε τις δυνάμεις ή ενδεχομένως τις ενδεχομενικότητες, τις δυνατότητες που εμπεριέχονται στο παρόν. Δανείζομαι εδώ μια σκέψη από το Βίρνο που προσπαθεί να μας πει ότι το δυνάμει δεν είναι μονάχα αυτό με βάση το οποίο μπορούμε να καταλάβουμε αυτό που συμβαίνει, αλλά είναι και αυτό που διαρκώς υπερβαίνει αυτό που συμβαίνει. Είναι μια διαρκής πρόκληση προς αυτό που συμβαίνει. Γυρνάμε πίσω στη σκέψη του Λεφέβρ, λοιπόν. Η δυνητικότητα της πόλης είναι μια διαρκής δυνητικότητα. Δεν είναι μια δυνητικότητα που κάποια στιγμή, την καλή εποχή του τότε, του ποιου δεν ξέρω, θα υλοποιηθεί στο ακέραιο. Είναι μια διαρκής πρόκληση, μια διαρκής προοπτική ανακάλυψης και επέκτασης του κοινού. Και με αυτή την έννοια μπορούμε να πούμε ότι μέσω του χώρου, μέσα από σκέψεις και απόψεις και τρόπους κατοίκησης του χώρου, μπορούμε να συλλάβουμε διαφορετικές μορφές κοινωνικής συνύπαρξης. Δεν είναι τυχαίο, δεν θα σταθώ πάρα πολύ σε αυτό βεβαίως, δεν είναι τυχαίο ότι οι περισσότερες ουτοπίες διατυπώθηκαν ως ιδανικές πόλεις. Δεν λέω πως αυτό χρειαζόμαστε, λέω όμως μόνο πως πολλοί από αυτούς που σκεφτόντουσαν το μέλλον, επιχειρούσαν να σκεφτούν το μέλλον διαφορετικά, το μέλλον της κοινωνίας προφανώς, ήθελαν να το απεικονίσουν με τον προσφορότερο δυνατό τρόπο, δηλαδή τον τρόπο με τον οποίο κατοικούμε, τον τρόπο με τον οποίο μοιραζόμαστε και ενεργούμε, μοιραζόμαστε το χώρο, και με αυτή την έννοια ίσως ο τρόπος με τον οποίο φανταζόμαστε τις διαδικασίες της παραγωγής του κοινού να είναι τρόποι όχι μόνο υλοποίησης μιας δυνατότητας, αλλά και διαρκούς επέκτασης αυτής της δυνατότητας. Αυτό μπορεί να σημαίνει ενδεχομένως μια διαδικασία προσέγγισης της δυνατότητας μιας χειραφετημένης κοινωνίας. Τι μπορεί να είναι μια χειραφετημένη κοινωνία, δεν είναι η στιγμή προφανώς να το εξερευνήσω με διεξοδικό τρόπο. Απλώς σκέφτομαι ότι αν φανταστούμε αυτή τη διαδικασία ως μια διαδικασία διαρκούς επέκτασης του κοινού, διαρκούς ανάπτυξης των όρων κατοίκησης ως όρων μοιράσματος, τότε ενδεχομένως η διαδικασία γέννησης, από αξιοποίησης και ανάπτυξης της δυνητικότητας της πόλης είναι εν τέλει μια χειραφετητική διαδικασία. Στο βαθμό που είναι μια διαδικασία που διανοίγει πόρους, μορφές επικοινωνίας και συνάντησης, ενδεχομένως πέραν της εκμετάλλευσης και της κυριαρχίας. Γιατί αν κάτι μπορεί να γεννήσει η διεκδίκηση του κοινού στις πόλεις του σήμερα, είναι πιθανά η ανάπτυξη μιας δυνατότητας που εμπεριέχεται καλώντας αυτούς που ακόμα δεν έχουν έρθει δίπλα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Σταυρίδης έχει δεχτεί να ακούσει ερωτήσεις και να απαντήσει. Έχουμε λίγη ώρα λοιπόν. Όχι, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, αλλά... Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ για όσα μας δείξατε.
Παρατήρησα ότι τα περισσότερα παραδείγματα, όλα νομίζω, μας δείξετε είναι για οικισμοί οι οποίοι μάλλον πραγματοποιήθηκαν εκ του μηδενός. Εγώ αναρωτιέμαι πώς κάτι τέτοιο θα μπορούσε να επιτευχθεί σε ένα αστικό ιστό, ο οποίος ήδη υπάρχει και έχει τα προβλήματά του. Αν μπορείτε να μας αναπτύξετε κάποιες σκέψεις πάνω σε αυτό. Να μαζέψουμε ή να απαντάω κατευθείαν? Μπορώ να απαντάω, δεν ξέρω. Οκ. Μικρή αναφορά ήταν σε 2 κτίρια από την Ουρουγουάη που ήταν πράγματι, τα λένε ρεσικλάδο, δηλαδή ανακυκλωμένα, δηλαδή με την έννοια του επαναχρησιμοποιούμενα. Και είναι ενδεικτικό το ότι μπορέσαν σε μια δομή που προϋπήρχε και είχε κάποια χαρακτηριστικά να κάνουν κάποιες μετατροπές ώστε να μπορέσει να δεχτεί τις νέες σχέσεις. Μια άλλη στιγμή που είχα μιλήσει με κάποιους ακτιβιστές από ένα κίνημα στο Belo Horizonte της Βραζιλίας, μου είπαν ότι κάποια στιγμή βρέθηκαν μπροστά στο εξής δίλημμα, που είναι πάρα πολύ κοντά σε αυτό που ρωτάτε. Καταλαμβάνοντας κτίρια τα οποία είχαν σχεδιαστεί και κατασκευαστεί για άλλο σκοπό, π.χ. ξενοδοχεία εγκαταλειμμένα ή κτίρια γραφείων, είδαν ότι η δομή τους, χωρίς να το έχουν επιλέξει ακριβώς, ευνοούσε κάποιες μορφές, αφού θεμελιώθηκε η κατάκτηση του χώρου και κάπως αποτράπηκε η βίαιη εκένωσή του, δημιουργήσαν συνθήκες όπου κάθε οικογένεια ή κάθε μικροπυρήνας κοινωνικότητας αποσύρθηκε στο δικό του χώρο. Αντί λοιπόν το κίνημα να μπορέσει να επεκτείνει και να αναπτύξει αυτή την αίσθηση του μοιράσματος που είχε γεννηθεί μέσα από τον αγώνα και μέσα από τη διεκδίκηση της περιοχής, βρέθηκε να κάνει βήματα προς τα πίσω. Και είπανε οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι ήταν μέσα στο κίνημα ότι πιθανά πρέπει να νοιαζόμαστε πολύ παραπάνω, όχι μόνο για την οργάνωση μεταξύ μας, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο επεμβαίνουμε στο χώρο. Υπάρχουν μερικά στοιχεία του χώρου που μπορούν να γεννήσουν ή να αναπαραγάγουν συνθήκες συμβίωσης, έτσι, γιατί διαρκώς είμαστε σε μια αμφίθυμη, περίεργη, δύσκολη σχέση με τη ζωή όπως έχουμε μάθει να τη ζούμε. Και αυτό λοιπόν δείχνει ότι πιθανά πολλά από τα πειράματα που πρέπει να γίνουν και ίσως γίνονται και στα μέρη μας αφορούν και τη διαχείριση ενός υπαρκτού χώρου. Το λέω μόνο σαν μια υπόμνηση για όσους έχουν ασχοληθεί με αυτό. Ήταν ένα από τα προβλήματα, ας πούμε, του City Plaza, της κατάληψης του City Plaza, της υποδοχής των μεταναστών σε ένα περιβάλλον το οποίο ήταν φτιαγμένο για εξατομικευτικές χρήσεις, έτσι, καθένα στο δωμάτιό του. Το αντιμετωπίσαν σαν πρόβλημα, και ενώ η συνέλευση των ακτιβιστών και των μεταναστών. Και το αντιμετωπίσαν με διάφορους τρόπους. Νομίζω ο Νίκος έχει μελετήσει πολύ περισσότερο από μένα, φοιτητής μας, που με άλλους 2 κάνανε μια έρευνα επιτόπου και διαπιστώσαν τον τρόπο με τον οποίο υπήρξαν πολλαπλές βαθμίδες κοινωνικότητας και κοινότητας, οι οποίες παραβίαζαν τα δεδομένα όρια του χώρου. Δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο υπονόμευαν τις προκαταλήψεις ή τις προσδιαθέσεις που ο χώρος επιχειρούσε να αναπαραγάγει στους ανθρώπους. Αλλά αυτό βέβαια είναι μια συζήτηση ολόκληρη. Άλλη ερώτηση? Σκέψη? Αντίρρηση? Αντίρρηση ίσως? Όχι ίσως. Άλλη μονό μας. Καλησπέρα κύριε Σταυρή και ευχαριστούμε πολύ. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η ομιλία σας. Ήθελα να μάθω σε αυτές τις κοινότητες που επισκεφτήκατε και γνωρίζατε, ποιοι είναι οι όροι, σε εισαγωγικά, ιδιοκτησίας των κατοίκων. Δηλαδή όταν πια υπάρχει κατοίκηση, πώς οριοθετείτε στις οικογένειες, ή κληρονομείτε ή τι γίνεται? Ευχαριστώ. Έχετε δίκιο. Είναι ένα ολόκληρο κεφάλαιο αυτό, δεν το ακούμπησα, γιατί πράγματι δεν θα μπορούσα να τα πω όλα. Απλώς ακροθυγώς πάλι θα το ακουμπήσω. Η FUCVAM, δηλαδή η Ομοσπονδία της Ουρουγουάης, έχει δώσει ένα κέντρο βάρους στη συλλογική ιδιοκτησία, που σημαίνει ότι ένα πρώτο στάδιο ανάληψης του δανείου προϋποθέτει μια ισότητα μεταξύ των δανειοληπτών ως μελών ενός συνεταιρισμού. Το δάνειο συνήθως έρχεται από έναν οργανισμό κρατικό και όχι από μια ιδιωτική τράπεζα. Από τη στιγμή που γίνεται αυτή η κοινή υποχρέωση και όχι του καθενός,
σημαίνει ότι υπάρχει και κοινή ιδιοκτησία του περιβάλλοντος στο οποίο θα φτιαχτεί το συγκρότημα. Έτσι, το δάνειο λοιπόν αφορά το σύνολο του συνεταιρισμού, το οποίο είναι δομημένο με τους όρους που περίγραψα, και η αποπληρωμή του πολλές φορές μπορεί να γίνει, στη διάρκεια μάλλον της αποπληρωμής του, μπορεί να γίνουν εσωτερικές συμφωνίες. Ας πούμε, η δικιά μου οικογένεια δεν έχει πόρους αυτή την περίοδο, είμαστε άνεργοι όλοι, δεν μπορούμε να δώσουμε αυτό που μας αναλογεί υπό τη μορφή ενοικίου, ας πούμε, για να πληρωθεί το χρέος και οι τόκοι του. Κάποιοι άλλοι το καλύπτουν, αλλά αυτό σημαίνει μια προστασία συλλογική αυτής της. Όταν λοιπόν τελικά αποπληρωθεί, που σημαίνει ότι ο συνεταιρισμός γίνεται κύριος της περιοχής, υπάρχουν δύο δρόμοι. Ο ένας δρόμος είναι να διατηρηθεί η συλλογική ιδιοκτησία και οι όροι που αφορούν τη συλλογική ιδιοκτησία, δηλαδή δεν μεταβιβάζεται παρά μόνο με απόφαση της συνέλευσης και ακόμα και στα παιδιά σου, δηλαδή στους κληρονόμους αν θες. Μπορείς να φύγεις αν δεν παίρνεις τίποτα φεύγοντας, παίρνεις μονάχα, γίνεται μια αποτίμηση της εργασίας που προσέφερες κατά κάποιο τρόπο, γιατί αρχικό κεφάλαιο έτσι κι αλλιώς δεν προσέφερες, μιλάμε για αυτές τις περιπτώσεις. Και εάν έρθει κάποιος καινούριος στη θέση κάποιου που έχει φύγει, δηλαδή να κατοικήσει αυτό που εσύ άφησες, αυτό θα γίνει με τη σύμφωνη γνώμη της συνέλευσης του συνεταιρισμού. Υπάρχουν συνεταιρισμοί που έχουν αποφασίσει μετά την πάροδο κάποιων χρόνων να εκθέσουν στη συνέλευση τη δυνατότητα η κοινή ιδιοκτησία να μοιραστεί. Και έχει γίνει και αυτό. Δηλαδή δεν είναι νομικά αδύνατο ούτε νομικά απαγορευμένο. Στο Μεξικό ισχύει κάτι αντίστοιχο και μάλιστα εκεί ήταν πολύ πιο αυστηροί, γιατί επέβαλαν και όρους η συνέλευση στο δικαίωμα για ανοικοδόμηση παραπάνω, γιατί δεν έχουν εξαντλήσει προφανώς τους συντελεστές. Όταν κάποιος ζήτησε να κάνει ένα επόμενο όροφο γιατί μπορούσε, γιατί πήγαινε καλά η δουλειά του κλπ., είπαν όχι, αν δεν μπορούμε όλοι, κανένας. Ή όταν ζήτησαν κάποιοι να ανοίξουν κάποια μαγαζιά στον οικισμό, αυτά έγιναν με βάση κάποιες διαδικασίες κλπ., οι οποίες αποφάσισαν τι και πώς. Ολόκληρες διαδικασίες που αφορούν επιλογές για τη δημιουργία των δημόσιων χώρων, των χώρων των παιδιών, έχουν μέχρι και συνέλευση παιδιών εκεί με τα δικά της αιτήματα, με πολύ τρυφερά απόστερ έτσι χειροποίητα. Στη Βραζιλία δεν υπάρχει δυνατότητα της συλλογικής ιδιοκτησίας. Είναι περίπου συνταγματικά αδύνατη, οπότε εκείνο που κάνουν είναι ότι έχουν μια ισχυρή συνέλευση του κινήματος, η οποία όμως είναι εκτεθειμένη σε πιθανές αποκλίσεις, διότι με το που κατοχυρώνουν την κατασκευή των συγκροτημάτων γίνεται διανομή. Η διανομή αυτή γίνεται με όλους τους όρους που βάζει η συνέλευση του αντίστοιχου κινήματος, αλλά πάντως είναι διανομή. Από τότε και μετά μπορεί ενδεχομένως να αυτονομηθούν κάποιοι, ακόμα και αν αυτό θα σημάνει μια κοινωνική, ας πούμε, ένταση κλπ. Και οι ακτιβιστές αυτών των κινημάτων στην Βραζιλία μας λέγανε ότι ένα από τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το κίνημα είναι ακριβώς αυτό, ότι μπορεί να φθαρεί, ας πούμε, η αίσθηση, συγγνώμη δεν το έκλεισα ο ηλίθιος, μπορεί να φθαρεί αυτή η αίσθηση του συνανίκη εξαιτίας των πιέσεων που έτσι κι αλλιώς υπάρχουν, έτσι, της ιδιωτικής γης και στέγης σε ένα περιβάλλον το οποίο παραμένει ισχυρά αφιερωμένο στις αξίες αυτής της κοινωνίας. Αυτή είναι περίπου η εικόνα. Δεν την εξοραίζω, έχει προβλήματα, έτσι, αλλά πάντως έχει τρομερές δυνατότητες. Σημειώστε επίσης ότι η Φούκβαμ ειδικά, ενώ φαινομενικά είναι ένα άθροισμα από συνεταιρισμούς που έχουν μια σκληρή δομή, την περίοδο της Χούντας της Ουρουγουάης κατάφερε να είναι το μοναδικό κομμάτι κοινωνικού και πολιτικού διαλόγου και αγώνων, γιατί δεν μπορούσε η Χούντα να αντικαταργήσει ως πεδίο οργάνωσης του πολιτικού. Δεν μπορούσε να πει ότι αυτό είναι, ξέρω εγώ, ένα σύλλογος, είναι ένα συνδικάτο, είναι αυτό και τα θέτω εκτός νόμου γιατί είναι, ξέρω εγώ, οι αριστεροί που τα υποκινούν. Εκεί δεν μπορούσε να πει, γιατί είχαν, ας πούμε, το προκάλημα ότι εδώ πρόκειται για μια οργάνωση, για ένα αγαθό. Εκεί λοιπόν ήταν και γι' αυτό και μέχρι σήμερα οι πυρήνες της Φούκβαμ είναι εξαιρετικά πολιτικοποιημένοι και διεκδικούν πολύ περισσότερα πράγματα από ό,τι διεκδικούν, δηλαδή είναι πολύ ενεργοί στην πολιτική ζωή της χώρας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μια ερώτηση για τις ενεργειακές ανάγκες
των κοινοτήτων, πώς καλύπτονται? Προσπαθούν να είναι από μόνοι τους zero carbon ή οτιδήποτε? Λοιπόν, οι Μεξικάνοι φίλοι μας έχουν την ευτυχή συνθήκη, το συνδικάτο η ΕΝΟΠ-ΔΕΗ, ας το πούμε έτσι, όταν η ΔΕΗ ήταν δημόσια, να είναι φιλικό προς το κίνημα, οπότε πρακτικά κλέβουν ρεύμα. Πρώτη κίνηση. Η δεύτερη κίνηση όμως, και αυτό όταν πήγαμε εκεί ήταν σε μια διαδικασία ανάπτυξης, ήταν να φτιάξουν το δικό τους ενεργειακό περιβάλλον. Είχαν ήδη δοκιμάσει οι πλατείες τους να σχεδιάζονται έτσι ώστε να υποδέχονται πώς τους λένε, συσσωρευτές, ηλιακούς συσσωρευτές. Υπάρχει μια μεγάλη μέριμνα γι' αυτό. Ξέρουν ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Για να έχετε μια εικόνα, η γη στην οποία τους ανεχτήκανε στην πράξη, έτσι, γιατί δεν πήγαν να καταλάβουν περιοχές σαν αυτήν εδώ, πήγαν να καταλάβουν τα περίχωρα των περιχώρων, που ήταν συνήθως σκουπιδότοποι, παλιά εργοστάσια, μολυσμένη γη, και εκεί προσπαθούν να φτιάξουν αστικούς κήπους, δηλαδή περίπου αδύνατο. Δηλαδή μας είπαν ότι φέραν χώμα παλού, μιλάμε τέτοια πράγματα. Είχαν προβλήματα αποστράγγισης. Επομένως η προσπάθειά τους για μια άλλη ενεργειακή λογική και μια άλλη λογική αυτονομίας σε επίπεδο διατροφής και άλλου τύπου παραγωγής είναι περιορισμένη, αλλά τουλάχιστον το έχουν αυτό σαν στόχο και ελπίζουν ότι αυτό λειτουργεί και με έναν τρόπο παραδειγματικά προς το περιβάλλον τους. Ναι, νομίζω ότι από αυτή την άποψη οι Μεξικάνοι είναι πιο προχωρημένοι. Καλησπέρα. Εγώ θα ήθελα να διευκρινίσετε κάτι, γιατί νομίζω ή δεν το κατάλαβα ή δεν το άκουσα. Πρόκειται για ομάδες ανθρώπων που εκπαιδεύτηκαν, αποφασίσαν ότι έτσι θέλουν να κατοικήσουν και κατέληξαν, ας πούμε, αυτό σαν ηλική υπόσταση, αυτός ο τρόπος κατοίκησης, ή πρόκειται για ανθρώπους που δεν είχαν άλλες επιλογές? Το δεύτερο. Απλώς ανάμεσα σε αυτούς που δεν έχουν άλλες επιλογές, κάποιοι καταλαβαίνουν την ανάγκη να οργανωθούν και να διεκδικήσουν από κοινού. Γιατί υπάρχει ένας τεράστιος όγκος από πρακτικές, τους αυτογενείς άτυπους οικισμούς, πώς θέλετε πείτε τους, είναι βιβλιογραφία, δεν έχει, είναι πεδίο και αυτό αναμέτρησης, στους οποίους οι περισσότεροι από αυτούς δοκιμάζουν με έναν ατομικό τρόπο να επιβιώσουν, φτιάχνοντας με την ανοχή, συνήθως κάποιων τοπικών αρχών, οι οποίες είναι οργανωμένες συχνά με τρόπο μαφίας, με τρόπο ας πούμε gangs. Πάντως μην ξεχνάμε ποτέ ότι η μαφία ταυτόχρονα έχει και ένα κοινωνικό πρόσωπο, δηλαδή θέλει να οργανώσει και να ελέγξει έναν κόσμο παρέχοντας το όμως κάποιο είδους κοινωνική ομπρέλα. Λοιπόν, τέτοια παραδείγματα είναι το πιο συνηθισμένο. Εδώ δεν μιλάμε για τον κανόνα, μιλάμε για σημαντικές εξαιρέσεις που δείχνουν έναν άλλο δρόμο. Ο κανόνας της ατομικής λύσης ή της οικογενειακής λύσης σημαίνει να βρω τρόπο να με δεχθούν σε μια φαβέλα ή σε κάτι ανάλογο στις άλλες περιοχές της Νότιας Αμερικής. Και εκεί ακόμα όμως τα όρια δεν είναι τόσο προφανή. Ο τρόπος με τον οποίο παρουσιάζαν αυτοί οι εξαιρετικοί αγωνιστές του πρώτου οικισμού, τη σχέση τους με το περιβάλλον, είναι ενδιαφέρον. Δηλαδή, λένε, εμείς ξεκινήσαμε με μερικούς, μιλάμε τώρα από μερικούς, μην φανταστείτε ότι είναι τίποτα, καμιά παρέα με 10-15 άτομα, μιλάμε 300, 500, 1000 οικογένειες, οι πρώτοι. Έτσι. Αυτοί οι οποίοι για κάμποσους μήνες συναντιόνται, λένε πού να πάμε, τι να πάμε, ποιο είναι το μέρος, με ποιο τρόπο θα μοιράσουμε αυτό που θα κερδίσουμε, ποιο τρόπο θα οργανώσουμε την αντιστασή μας πιθανά στην καταστολή, με ποιο τρόπο θέλουμε να ζήσουμε μαζί. Όλα αυτά ήταν μέρος της προπαρασκευαστικής περίοδου που μπορεί να είναι μήνες. Αυτοί λοιπόν όταν πάνε εκεί και καταλαμβάνουν αυτή την περιοχή, το Μαριέλε 1, στην ουσία ελπίζουν στη στήριξη των γύρων, γιατί πάνε σε μια περιοχή που και γύρω το ίδιο φτωχή και καμιά φορά και χειρότερα φτωχή είναι. Οπότε έχεις μια όσμωση ανάμεσα στον εγκατεστημένο κόσμο του ενός άτυπου οικισμού, μιας φαβέλας, και τον κόσμο ο οποίος έρχεται και διεκδικεί ένα χώρο και διεκδικεί αξιοπρεπείς συνθήκες ζωής. Και κάποιοι από τους πρώτους πάνε με το μέρος των δεύτερων ή προστατεύουν κάπως σαν ένα μαξιλάρι αυτούς από την καταστολή, γιατί ξέρουν ότι αν νικήσουν αυτοί, τότε ενδεχομένως αυτός ο καινούριος οικισμός θα πάρει και στοιχεία
που μπορούν να αξιοποιήσουν και εκείνοι. Δηλαδή θα μπορέσει να αποτελέσει ένα κέντρο αξιοπρεπούς ζωής που να έχει μια ακτινοβολία. Δηλαδή υπάρχει μια όσμωση ανάμεσα σε κάτι που ξεκινάει ως ατομικές λύσεις και κάτι που ξεκινάει ως κινηματικές λύσεις. Τώρα, ο τρόπος της οργάνωσης έχει να κάνει με πάρα πολλά. Υπάρχουν μορφές οργάνωσης οι οποίες είναι πιο κοντά σε μια οριζόντια δημοκρατία, πιο κοντά σε μια άμεση συμμετοχή, που αξιοποιούν παραδόσεις είτε του αριστερού είτε του αναρχικού κινήματος. Υπάρχουν μορφές οργάνωσης οι οποίες είναι πιο κοντά σε έναν τρόπο, ας πούμε, ιεραρχικό, ο οποίος όμως επιχειρηματολογείται ως αναγκαίος στην πολεμική φάση, ότι εδώ δίνουμε μια μάχη, άρα πρέπει να είμαστε οργανωμένοι με ένα ψευτό ή περίπου στρατιωτικό τρόπο, το οποίο βεβαίως έχει συνέπειες στη μετέπειτα πορεία, αν δεν αμφισβητηθεί. Πάλι δεν θέλω να εξοραίσω, υπάρχουν πράγματι μορφές τις οποίες αυτού του είδους οι συγκεντρωτικές καλών προθέσεων εξουσίες μπορεί να μεταφραστούν σε κακών προθέσεων εξουσίες στον δρόμο. Όλα αυτά είναι ασφαλώς έκθετα στη δυναμική των κινημάτων, αλλά και στη δυναμική της αντίστοιχης περίοδου. Επίσης, ένα ενδιαφέρον πράγμα που κάνουν οι Μεξικάνοι, αλλά και οι Βραζιλιάνοι σε μεγάλο βαθμό, είναι ότι ήδη αποτελούν εξαιτίας αυτού που έχουν φτιάξει πυρήνες αναφοράς για μεγάλες κινητοποίησεις που αφορούν τη χώρα. Ας πούμε, όταν ήταν τεράστια απεργία δασκάλων στο Μεξικό, διεκδικώντας να αποκρούσουν την αναθεώρηση της δημόσιας παιδείας στο Μεξικό, μπορείτε να φανταστείτε, μια απολύτως νεοφιλελεύθερη πρόταση ήταν στο τραπέζι. Αυτή η μεγάλη κινητοποίηση που είχε μαζί τα σχολεία, τους μαθητές, τους γονείς, οργανωμένους συλλόγους γονέων, οι οποίοι κατεβαίνανε πρακτικά στο δρόμο μαζί τους και αντιμετωπίσαν μια πάρα πολύ ισχυρή καταστολή με νεκρούς, για να καταλαβαίνουμε, είχαν ως κέντρα τους πολλές φορές τέτοιου τύπου γειτονιές. Γιατί δεν είναι μία και δύο αυτές που σας έδειξα, είναι μερικές δεκάδες στην περιφέρεια του Μεξικού, της πόλης του Μεξικού. Είχαν ως κέντρα λοιπόν στήριξης ή μεγάλες απεργίες που κάνανε οι ταξιτζίδες, ας πούμε. Υπάρχει λοιπόν μια δυναμική. Δεν πρόκειται για το φτιάξαμε εδώ, κατοχυρώσαμε το μέρος μας, κάπως βελτιώσαμε τη ζωή μας και δεν πάνε να πνιγούν όλοι γύρω. Υπάρχει μια διαρκής ένταση και κίνηση, η οποία δείχνει και, ας πούμε, τη δυναμική αυτής της διαδικασίας. Να σας φέρει το... Ευχαριστώ. Αν το κατάλαβα καλά στην αρχή, είπατε, θα σου το πω έτσι νεολογικά, τη φράση, τη λέξη την ξέχασα, τις περιοχές μέσα στις πόλεις που είναι έτσι κλεισμένες. Ναι, είναι, ακριβώς. Είναι κάτι στις σύγχρονες πόλεις, όπως είναι και στην Ισταμπούλ γίνεται τελευταία και σε άλλες πόλεις, δημιουργούνται τέτοιοι θύλακοι μέσα σε μεγάλες πόλεις και έτσι είναι το αντίστοιχο της γετοποίησης, δηλαδή αφήνουν έξω όσους δεν μπορούν να μπουν μέσα. Ναι, και αυτό σωστό. Νομίζω ότι θα έπρεπε να δούμε και αυτό το πρόβλημα. Ή επίσης προβλήματα όχι στη χρήση του κοινού, αλλά στο δικαίωμα να μην χρησιμοποιείται το κενό, ο κενός χώρος, ο άδειος χώρος, η σιωπή, ο ήχος της πόλης. Είναι θέματα που νομίζω πρέπει να δοθεί και εκεί πέρα μια έμφαση. Και αυτό να προσανατολίσει και την ερημοτομία των πόλων και την πολεοδομία, τελικά την ποιότητα της ζωής. Προσωπικά συμφωνώ απόλυτα. Αυτό που λέτε, και δεν ξέρω πώς θα μπορούσαμε, γιατί αρχίζει και εδώ και γίνεται. Ήδη δημιουργούνται περιοχές. Στο ελληνικό, ίσως, δεν ξέρω, αν το ξέρω πολύ καλά, μάλλον θα γίνει μια θυλακοποίηση περιοχής. Ή και σε άλλες. Δεν ξέρω αν έπεσε στην αντίληψή σας μια τροποποίηση που έγινε στο νομικό καθεστώς που θα διέπει το ελληνικό, επειδή είχαν προβλέψει. Αυτή η έκταση είναι δημόσια, έτσι. Επομένως, παραχωρείται εντός πολλών εισαγωγικών για επένδυση με κάποιους όρους. Υποτίθεται ότι ο δημόσιος χώρος που θα είναι ανάμεσα σε όλες αυτές τις ιδέες που θα κάνουν, δηλαδή στα καζίνο, στους ψηλούς πύργους κλπ., θα παραμένει δημόσιος. Είχαν όμως ένα πάρα πολύ υπέροχο παραθυράκι, το οποίο έλεγε ότι θα αποδοθεί αυτός ο χώρος από τον επενδυτή πίσω στο δημόσιο εν ευθέτω χρόνο. Το οποίο σήμαινε ποτέ. Έφτασε αυτό μάλιστα στη σχολή μας σαν θέμα και βγάλαμε ένα ψήφισμα, το οποίο δεν ξέρω, αυτό και άλλες αντιδράσεις επέδρασαν, δηλαδή δημοσιοποιήθηκε αυτή η πρόθεση στην ουσία περίφραξης του δημόσιου και οικειοποίησης από κάτι που έτσι κι αλλιώς θα είναι
gated communities. Gated communities δεν είναι απαραίτητο να έχουν σηματοπλέγματα και τείχη. Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να αποτρέψεις να έρθει ο άλλος μέσα. Και ευτυχώς αυτό τουλάχιστον διατυπώθηκε priority, ότι από την αρχή ο χώρος που προβλέπεται στο σχέδιο να μην είναι τα κτίρια που θα κάνουν για ιδιωτική εκμετάλλευση, θα παραμείνει στο δημόσιο. Πρόκειται για μια διαρκή, κατά τη γνώμη μου, αναμέτρηση και συμφωνώ απόλυτα ότι γι' αυτό άλλωστε και υποστηρίζω μια ιδέα για τον κοινό χώρο, όχι ως τον χώρο κάποιον, γιατί και εκεί έχουμε ένα μεγάλο κίνδυνο και αν έχετε μια εξοικείωση με την αντίστοιχη βιβλιογραφία, είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Ο κοινός χώρος είναι ο κοινοτικός χώρος, όπως τον ξέραμε, δηλαδή ο χώρος κάποιας κοινότητας, η οποία τον διευθύνει και τον αξιοποιεί με τους όρους και με τις επιλογές της, αποκλείοντας. Εκεί εγώ έχω μια ισχυρή ένσταση και θεωρώ ότι ο κοινός χώρος, τουλάχιστον όπως τον υπερασπίζομαι, δεν είναι μια αναβίωση του κοινοτικού χώρου. Είναι κάτι καινούριο, κάτι άλλο, το οποίο βγήκε μέσα από πρακτικές τις οποίες μπορούμε να αναγνωρίσουμε σε αυτά αλλά και σε άλλα θέματα, σε άλλες κινηματικές διαδικασίες, στις οποίες αναδείχθηκαν χώροι που έρχονται κι άλλοι και συμπροσδιορίζουν τη χρήση τους. Χώροι λοιπόν που είναι μεν δημόσιοι, αλλά τις μορφές αποφάσεων που αφορούν τη χρήση τους και τους όρους και την αναπαραγωγή τους τις διατυπώνουν και τις παράγουν αυτοί που τους χρησιμοποιούν. Με αυτή την έννοια πιστεύω ότι αν δεν είναι μεταστατικός ο κοινός χώρος μπορεί να πεθάνει. Και θυμηθείτε μόνο ένα πάρα πολύ σκληρό παράδειγμα, στην κρίσιμη περίοδο της λιτότητας που διανύουμε και διανύσαμε, υπήρξαν πάρα πολλές μορφές αλληλεγγύης, στήριξης, κοινές κουζίνες, κοινά ιατρία, πολλά πράγματα, τα ξέρετε, στην Διαπόλη ζούμε, φαντάζομαι. Η Χρυσή Αυγή όμως είπε και έκανε κάτι που φαινομενικά έμοιαζε το ίδιο, δηλαδή και εμείς θα οργανώσουμε, θα προσφέρουμε αλληλεγγύη, πράγματα θάματα, αρκεί να είναι Έλληνες. Δηλαδή οι άλλοι έξω. Και δεν χρειάζεται να επιχειρηματολογήσω, καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Δηλαδή, τρομάζω με την ιδέα, αλλά πρέπει να το ξέρουμε ότι μπορεί ο κοινός χώρος να εμφανιστεί και ως ο χώρος των εκλεκτών. Μπορεί μια gated community εσωτερικά να έχει δομή ψευτοκοινού χώρου, δηλαδή χώρου που μοιάζει με κοινό, με την έννοια ότι είναι κοινός αρκεί να είσαι μέρος αυτής της ομάδας επιλέκτων ή περιούσιων, όπως θέλει. Να πληρείς κάποιες προϋποθέσεις ακριβώς. Που αποκλείουν άλλους και μάλιστα επειδή αποκλείουν άλλους μπορούν να υπάρχουν. Δηλαδή ο αποκλεισμός δεν είναι ένα παράπλευρο φαινόμενο, είναι αυτό που κάνει να είναι δικό μας κοινό αυτό. Επομένως χρειαζόμαστε αυτό το μέτωπο. Όχι, στις διαδικασίες που αποκλείεις εξορισμού καταστρέφεις αυτή την προοπτική. Κοιτάξτε, υπήρξαν πολλές στιγμές και νομίζω ότι χρειάζεται να σκεφτούμε και να μάθουμε από αυτά που συνέβησαν, έτσι, και αν δείχνω όλα αυτά δεν είναι για να επικαλεστώ μια έρευνα μόνο. Είναι για να πω ότι συγκροτούμε θεωρητικά εργαλεία, συγκροτούμε στοιχεία κριτικής μέσα από τις εμπειρίες. Το πώς, ας πούμε, αυτοί οι άνθρωποι επιχειρούν να αποτρέψουν τον εκφυλισμό ή την αναστροφή των διαδικασιών που υπερασπίζονται μέσα από συγκεκριμένα μέτρα, μας μαθαίνει πράγματα. Με ποιο τρόπο, ας πούμε, κατοχυρώνουν μια συλλογική διαχείριση. Επειδή αυτή αναβλύζει από τα μέσα των ανθρώπων, όχι. Δεν αναβλύζει. Χρειάζεται μορφές, χρειάζεται να πάρει σχήμα για να μπορέσει να υπάρξει και να αναπτυχθεί. Ένα πράγμα σας λέω μόνο, θυμηθείτε όσοι και όσες είχατε αυτή την εμπειρία, στη συνέλευση του συντάγματος, του κατηλημένου συντάγματος, για πρώτη φορά τέθηκε ένα πράγμα το οποίο ήταν πρωτοφανές. Αυτοί που μιλάγανε κληρονόντουσαν. Δηλαδή μια διαδικασία που γύρισε πίσω πάρα πολλούς αιώνες, που ανακάλυψε ότι η δημοκρατία δεν είναι να κάνει ο καθένας όσο θέλει και όποιος αντέξει. Δεν είναι ότι κάνουμε μια συνέλευση που κρατάει μέχρι τη νύχτα και βεβαίως όσοι δουλεύουν την άλλη μέρα την πατήσανε. Είναι, κάνουμε μια συνέλευση 2 ώρων, χωράνε να μιλήσουν 20 ομιλητές, πόσοι θέλουν να μιλήσουν 50. Τραβάμε κλήρο. Και με αυτόν τον τρόπο οργανώνεις την ισότητα. Δεν την επικαλείσαι απλώς. Οργανώνεις τους τρόπους με τους οποίους περιστέλεις τη δυνατότητα κάποιων να επικρατήσουν εξαιτίας του αριθμού τους ή της
υπεροχής τους ως προς κάτι. Π.χ. δεν έχουν δουλειά αύριο. Και πάει λέγοντας. Δηλαδή, οι μορφές μέσα από τις οποίες υπερασπίζεσαι το κοινό και διαμορφώνεις τους όρους της από κοινού διαχείρισης του κοινού, έχουν ιστορικές εκφράσεις. Χρειάζεται να τις βρούμε, να τις μελετήσουμε, να δούμε πού χαλάσανε, πού πετύχανε, πού μισοπετύχανε. Και η δημιουργικότητα των ανθρώπων είναι πάντα πολύ μεγάλη σε αυτές τις περιόδους. Γιατί πρέπει να ανακαλύψουν πώς. Αυτό το οποίο αναφέρεται τελευταία, το οποίο είναι ο αποκλεισμός σε κάποιους κοινούς χώρους, ο αποκλεισμός συγκεκριμένων μερίδων και η δυνατότητα να χρησιμοποιούν τον κοινό χώρο μόνο ορισμένοι εκλεκτοί, σε συνδυασμό και με αυτή την τελευταία φράση σας που μιλούσατε, μου φέρνει τις εξής σκέψεις, ότι και από συγκεκριμένα παραδείγματα τα οποία έχω στο μυαλό μου, μερικές φορές ο αποκλεισμός αυτός μπορεί να γίνει de facto σε κοινούς χώρους δημόσιους, οι οποίοι θα πρέπει να αποδοθούν στην ελεύθερη χρήση από το κοινό. Και για ποιο λόγο αυτό? Γιατί ορισμένοι, ας πούμε αυτοί τους οποίους ονομάσαμε οι επίλεκτοι, εμφανίζουν πιο συγκροτημένη ομάδα και επομένως μπορούν να οικειοποιηθούν αυτόν τον χώρο. Με την οικειοποίηση αυτού του χώρου αποκλείονται άλλες ομάδες, όπως πολύ συχνά γίνεται στην Ελλάδα, και μιλάω σε επίπεδο γειτονιάς, σε δημόσιους χώρους οι οποίοι θα έπρεπε να χρησιμοποιούνται από όλους τους κατοίκους της γειτονιάς ως κοινή χώρη, κοινός χώρος. Επειδή και συνήθως οι Έλληνες δεν μπορούν να κάνουν συλλογικά ορισμένες εργασίες, συλλογικά να ενωθούν, τελικά καταλήγουν να χάσουν και την δυνατότητα αυτής της ποιότητας ζωής που τους προσφέρει η χρήση ενός δημόσιου ανοιχτού χώρου κοινού που μπορούσε να είναι δίπλα τους, ο οποίος έχει καταληφθεί από τους άλλους οι οποίοι είναι πιο οργανωμένοι. Και πού θέλω να φτάσω εκεί? Ενδεχομένως λοιπόν σε κοινωνίες όπως στην Ελλάδα, όπου δεν υπάρχει το ζήτημα της... όπως υπήρχε στο Σύνταγμα που λέτε ότι τελικά κατέληξαν στην κλήρωση, γιατί εκεί υπήρχαν ορισμένοι άνθρωποι οι οποίοι μπορούσαν να σκεφτούν και να καθοδηγήσουν το κοινό σε χώρους καθημερινής ζωής. Ενδεχομένως το κράτος θα έπρεπε να έρθει και να προσπαθήσει να περιφρουρήσει την ελευθερία αυτή και να περιορίσει το μονοπόλιο αυτών των συντεταγμένων ομάδων. Είτε αυτοί δεν χρειάζεται να είναι πολιτικές ομάδες. Μπορεί να είναι μια κατηγορία κατοίκων, οι οποίοι χρησιμοποιούν το χώρο για ένα συγκεκριμένο πράγμα, αποκλείοντας έτσι τους άλλους. Αυτές οι σκέψεις είναι και οι οποίες έχουν άμεση σχέση και με εμάς τους κατοίκους των πόλων και μάλιστα και εδώ της περιοχής στο Κολονάκι, που είναι πάρα πολύ πυκνοκατοικημένοι και έχουμε τέτοιου τύπου προβλήματα. Προφανώς αυτό δεν μπορεί να λυθεί με μια απλή απάντηση. Ας πούμε, έχω ισχυρές επιφυλάξεις αν το κράτος μπορεί να λειτουργήσει ως διαιτητής. Ναι. Έχω μια άποψη και μια ερμηνεία της κοινωνίας στην οποία ζούμε, η οποία υποστηρίζει ότι το κράτος εκπροσωπεί κάποιους και όχι κάποιους άλλους. Είναι μια ορισμένη δομή ισορροπίας δυνάμεων προς όφελος των κυρίαρχων. Αυτή η δομή μπορεί να εξαναγκαστεί. Να εξαναγκαστεί να πάρει μέτρα προφύλαξης των αδυνάτων, όχι γιατί ενδιαφέρεται για τους αδυνάτους, αν μου επιτρέπετε. Επομένως, σε αυτό το πλαίσιο πράγματι μπορώ να φανταστώ και έχουν συμβεί τέτοιες προσπάθειες, μέσα από τις οποίες κινήματα, πρακτικές, οργάνωσης, μορφές οργάνωσης στη γειτονιά ή μορφές σχεδόν αυθόρμητης σύμπλευσης σε κάποια θέματα έχουν ασκήσει την επιρροή τους πάνω στους κυρίαρχους μηχανισμούς και έχουν εξαναγκάσει το κράτος να παρέμβει προφυλάσσοντας κάποιους που στερούνται. Αυτό είναι άλλο από την επίκληση του κράτους από εκείνους που έχουν έτσι κι αλλιώς τη δύναμη να επιβάλλουν τη θέλησή τους στην πόλη. Αυτό είναι τελείως άλλο. Τώρα, πώς μπορούμε, και αυτό δεν είναι εύκολο να λυθεί, πώς μπορούμε να σκεφτούμε μορφές οργάνωσης, διαχείρισης των κοινών που θα είναι ανοιχτές
αποκλείοντας όμως εκείνους που θέλουν να καταστρέψουν τους όρους του κοινού. Αυτό πάλι ιστορικά χρειάζεται να το μελετάμε κάθε φορά τι παραδείγματα μας δίνει. Στη πιο θεωρητική του μορφή έχω προσπαθήσει να το σκεφτώ ως εξής. Δεν μπορούμε να σκεφτούμε ένα κόσμο επεκτηνόμενης επιρροής των κοινών αν σε αυτόν τον κόσμο δεν αναπτύσσονται μορφές περιστολής των τρόπων συσσόρευσης της εξουσίας. Δηλαδή, να το πω αλλιώς, χωρίς να μοιραστούμε την εξουσία δεν έχει νόημα να μοιραστούμε τα υπόλοιπα. Το να μοιραστούμε την εξουσία δεν σημαίνει να φανταστούμε έναν τόπο εκτός εξουσίας, γιατί οι άνθρωποι δεν θα είναι ποτέ, ούτε είναι καλό να τους φανταστούμε ως αγγέλους. Θα φανταστούμε όμως τους τρόπους με τους οποίους κοινωνίες που υπήρξαν και υπάρχουν βρήκαν λύσεις στην περιστολή αυτής της δυνατότητας μέσα από διαδικασίες οι οποίες εφεύρισκαν τρόπους ας πούμε μπλοκαρίσματος κάποιων προνομίων. Η περιστολή λοιπόν της συσσόρευσης της εξουσίας είναι μια ιστορική συνθήκη η οποία δεν λύνεται μια και έξω. Το θέμα είναι αν στοχεύεται. Εδώ κρατάω παραφράζοντας λίγο το Ρανσιέρ, το να θέλουμε την ισότητα σημαίνει να την έχουμε ταυτόχρονα και ως σημερινή πρακτική αλλά και ως στόχο. Σημερινή πρακτική σημαίνει ενδεχομένως μισή, ανάπηρη, όσο μπορούμε. Αλλά αν δεν τη βάλουμε από τώρα ως διαδικασία, δεν μπορούμε ποτέ να τη στοχεύσουμε. Ξέρω ότι αυτές οι απαντήσεις δεν μπορεί να είναι απαντήσεις λύσεις συγκεκριμένων ερωτημάτων που αφορούν συγκεκριμένα προβλήματα, αλλά τουλάχιστον ας πούμε είναι τροχιοδεικτικές προς κάποιες κατευθύνσεις. Αυτό άλλωστε είναι και ο στόχος μου, δεν έχω κάτι άλλο παραπάνω ως φιλοδοξία. Εγώ τι έχω. Ναι. Απλώς η ζέστη είναι πολύ. Είμαστε και πολλοί. Κρύο καλοϊφέρ. Όχι, μπορεί εγώ να είμαι λίγο παραπάνω. Να κάνω μια πρώτη-τελευταία ερώτηση. Ευχαριστούμε καταρχήν και από μένα. Ήθελα να θέσω λίγο, να πάω μάλλον με την τελευταία πρόταση που θέσατε, όσον αφορά τη μεθοδολογία και τους όρους, το πώς θα μπορούσε να γίνει μια είτε χρήση, είτε κατάληψη, είτε οικειοποίηση, είτε αυτούς τους αντικειμενικούς όρους που θα μπορούσε να διαπραγματευτεί ένα σύνολο, με την οποιαδήποτε ταυτότητα, έναν χώρο, είτε είναι στο αστικό κέντρο, είτε στην Ύπαιθρο, όπως θα ήθελα να αναφερθώ για παράδειγμα πέραν των πολύ ωραίων παραδειγμάτων που αναφέρατε. Στην Αθήνα, για παράδειγμα, το Πάρκο Ναβαρίνου, πριν από πάρα πολλά χρόνια, το οποίο πλέον δεν ισχύει, την Κριστιάνια στην Κοπενχάγη, η οποία ήταν, όντως διέπρεψε σαν μια πρωταρχική κατάληψη, κοινότητα, χώρο, κράτος εν κράτη και εν συνέχεια καταρρίφθηκε. Τη δυναμική που θα μπορούσε η οποιαδήποτε κοινότητα, οργάνωση, σύμπλεγμα ανθρώπων να οργανωθεί και να δημιουργήσει κάτι σε έναν χώρο. Είτε αυτός είναι και θέτοντας τον υπό τη δημόσια χρήση. Αυτός θεωρώ ότι ο όρος που διαπραγματευόμαστε τη σημερινή εποχή και όλες που αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα σε σχέση με τα δικαιώματα, τα ανθρώπινα δικαιώματα, έχει πολύ μεγάλη σημασία και θα ήθελα την άποψή σας πάνω σε αυτό. Ναι, νομίζω ότι χρειάζεται, αν θέλουμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα τα οποία βεβαίως έχουν την προσωρινότητα μιας συγκυρίας στην οποία ζούμε, χρειάζεται να ξεχωρίσουμε, ας πούμε, το παράδειγμα του Πάρκου Ναβαρίνου μέχρι πρότινος, το λέω γιατί έχω λόγο, από το παράδειγμα της Κριστιάνιας. Είναι άλλο πράγμα να φτιάχνεις έναν κόσμο σχετικά αυτοτελή που επιχειρεί να εκπέμψει ένα παράδειγμα προς την υπόλοιπη κοινωνία και προσπαθεί να προστατέψει βεβαίως τον εαυτό του από ένα εχθρικό περίγυρο, και άλλο πράγμα να φτιάχνεις ένα κόσμο, μάλλον να εκκινείς τη δημιουργία ενός κόσμου ο οποίος είναι ανοιχτός στη διαμόρφωση και ενδεχομένως όλες τις αντιφάσεις που η κοινωνία εισάγει στη διαδικασία.
Το δεύτερο είναι πιο κοντά στον Ναβαρίνου. Το πρώτο είναι πιο κοντά στην Κριστιάνια. Εννοώ με αυτό ότι το στίχημα μπορεί να είναι πώς κόσμοι οι οποίοι μπορούν να αναπτύξουν ένα αντιπαράδειγμα στην κυρίαρχη τάξη του αστικού, μπορούν να επιζήσουν επεκτηνόμενοι και όχι αυτοχειρονόμενοι, επικαλούμενοι βεβαίως την απειλή, αλλά καταλήγοντας να είναι μια νέα μορφή περίφραξης. Κινδυνεύει από αυτό η λογική των κοινών. Κινδυνεύει γιατί υπάρχουν ισχυροί λόγοι για να γίνει αυτό. Οι λόγοι είναι, ας πούμε, προστασίας. Επιτρέψτε μου μια εμπειρία που έρχεται πάλι από την εμπειρία του συντάγματος. Δεν ήταν το Σύνταγμα που επιχείρησε ποτέ να ορίσει τα όρια του. Εκείνοι που επιχειρούσαν να βάλουν όρια στο Σύνταγμα ήταν οι δυνάμεις της καταστολής, που λέγανε ότι εδώ είναι ένα στήλακος ανομίας και νάτος. Αυτός είναι. Εδώ, γύρω-γύρω. Ενώ το Σύνταγμα είχε πορόδιο όρια και διαρκώς επεκτηνόταν και εκφραζόταν από διαφορετικές εκδηλώσεις σε διαφορετικά μέρη του κόσμου. Νομίζω ότι η δύναμη αυτού του είδους της συμπεριφοράς, αυτού του είδους της διεκδίκησης, είναι στο να κρατάει τα όρια ανοιχτά. Δεν σημαίνει αυτό ότι παραδίδεται αμαχητή σε οποιοσδήποτε επιθέσεις απ' έξω. Όχι. Αλλά να ξέρει ότι όταν κλείνεται, αυτό είναι ήδη θανάσιμος κίνδυνος. Η δύναμη του συντάγματος, η δύναμη του Πάρκου Ναβαρίνου, η δύναμη της όποιας Κριστιάνιας, η δύναμη των οικισμών αυτών είναι η μεταστατική τους ακτινοβολία. Το ότι μπορούν να δημιουργούν και άλλους τέτοιους. Και οι άνθρωποι αυτοί που δουλεύουν και προσπαθούν σε αυτούς τους οικισμούς μοιάζει να το έχουν καταλάβει. Ιδιαίτερα οι Μεξικάνοι μας έλεγαν ότι όταν έρχεται μια καινούργια ομάδα, γιατί δόξα τω Θεώ αστέγους στο Μεξικό παράγει συνεχώς, όταν έρχεται μια καινούργια ομάδα και λέει κοιτάξτε να δείτε θέλουμε κάπως και εμείς, τι μας μπορείτε να μας πάρετε, λέει, λένε όχι, μπορούμε εδώ. Μπορούμε να σας φιλοξενήσουμε όσο χρειάζεται για να φτιάξετε το δικό σας τον πυρήνα διεκδίκησης μιας άλλης περιοχής και να σας δώσουμε ό,τι ξέρουμε, ώστε να σας στηρίξουμε σε όλα τα επίπεδα, αλλά χρειάζεται να διεκδικήσουμε και άλλους τέτοιους χώρους για να είμαστε. Δηλαδή αυτή η ανοιχτότητα και μεταστατικός χαρακτήρας των κοινών νομίζω ότι είναι ένα σημαντικό κομμάτι για τη διεκδίκηση της δύναμής τους ως αντιπαράδειγμα στην κοινωνία που ζούμε. Πάλι λέω ότι αυτό είναι σε ένα επίπεδο γενικευτικό. Η ιστορικότητα των παραδειγμάτων δείχνει ότι υπάρχουν στιγμές που η προσπάθεια προφύλαξης μπορεί να οδηγήσει και σε οχύρωση. Να ξέρουμε όταν γίνεται αυτή η οχύρωση ότι δεν είναι ίδιον αυτών των πρακτικών. Είναι μια αναγκαία ενδεχομένως συνθήκη η οποία πρέπει να τελειώνει ή πρέπει να τελειώνει όσο μπορεί πιο γρήγορα. Αυτή είναι η γνώμη μου. Ήθελα να σας καλέσω όλους να ανέβετε στην ταράτσα, όπου έχουμε ένα κρασάκι και εκεί μπορείτε να συνεχίσετε την κουβέντα με τον κύριο Σταυρίδη αν αντέχει ακόμα. Άλλη μια φορά να τον ευχαριστήσω πάρα πολύ θερμά για αυτή την υπέροχη ομιλία. Να ευχαριστήσω και εσάς που είστε όλοι εδώ πάλι. Μετά από τέτοια ομιλία και με όλες αυτές τις φυσιογνωμίες νέων ανθρώπων στο κοινό, φαντάζομαι ή τουλάχιστον ελπίζω ότι υπάρχει ελπίδα. Δεν ήμουν πάντα σίγουρη γι' αυτό, αλλά τώρα το νιώθω κάπως σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ, είτε με τα πόδια είτε με το ασανσέρ. Ανεβείτε στον τελευταίο όροφο και θα συνεχίσουμε την κουβέντα εκεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ.